Καταρχήν θα ξεκινήσουμε με τους χαιρετισμούς. Εκ μέρους του Συλλόγου Ενεργών Πολιτών, που είναι ο διοργανωτής αυτής της εκδήλωσης, θα μιλήσουν ο κύριος Πανταβός και ο κύριος Wayne Hall και στη συνέχεια ο Δήμαρχος θα μας απευθύνει χαιρετισμό επ' ευκαιρία της εκδήλωσης. Καλησπέρα σας. Καποδίστρια Σπινέλη. Δύο μεγάλοι οραματιστές σε δύο διαφορετικούς αιώνες της ευρωπαϊκής ιστορίας που με χρονική απόσταση 20 χρόνων εμπνεύστηκαν την ιδέα μιας ενωμένης Ευρώπης. Σήμερα η ιδέα της ενωμένης Ευρώπης δοκιμάζεται σκληρά στην πράξη και η Ελλάδα είναι ένα από τα πρώτα πεδία που βιώνουμε επώδυνα αυτή τη δοκιμασία. Ποια θα ήταν η θέση αυτών των δύο οραματιστών εάν ευρίσκοντο αυτή τη στιγμή μεταξύ μας? Πώς θα έκριναν την εφαρμογή των ιδεών τους στη σημερινή ευρωπαϊκή πραγματικότητα? Έχουμε την τιμή απόψε να φιλοξενούμε στην Αίγυρα τρεις εκλεκτούς ομιλητές που ο καθένας από τη σκοπιά του θα δώσει το δικό του φως στο θέμα. Εκ μέρους του Συλλόγου Ενεργών Πολιτών σας ευχαριστούμε για τη σημερινή σας παρουσία, ευχόμαστε μια καλή συνέχεια και ξεκινάμε από τον Wayne Hall, τον διοργανωτή όλης αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Ευχαριστώ. Η πρωτοβουλία Καποδίστρια Σπινέλη Ευρώπη ξεκίνησε κατά τη διάρκεια της δημαρχίας του κ. Παναγιώτη Κουκούλη σε δύο συνεδρίες που είναι εδώ μαζί μας απόψε. Σε δύο συνεδρίες, 22 Νοεμβρίου 2008 και 21 Ιουνίου 2009, δηλαδή πριν από 4 χρόνια. Το συνέδριο υποστηρίχθηκε από το Σύλλογο των Ενεργών Πολιτών, από το Δήμο της Αίγινας, τα γραφεία του Ευρωπαϊκού Κοινοβούλιο και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Αθήνα, με συμμετοχή από τις πρεσβείες της Ελβετίας, Ρωσίας, Ουκρανίας και Κύπρου και από το δίκτυο πόλεων Καποδίστρια. Πέρυσι συνεχίσαμε την πρωτοβουλία σε άλλη μορφή μιας ημερίδας για τον φιλελληνισμό. Η πρωτοβουλία γίνεται όλο και πιο επίκαιρη με την πρόσφατη επαναβίωση του Φόρουμ Σπινέλη σε ανταπόκριση της σημερινής κρίσης στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Τα πρακτικά του συνεδρίου δημοσιεύτηκαν από τον τότε Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριο Γιώργο Τσαντήρη, και ίσως θα έπρεπε να έχουμε δεύτερη έκδοση. Λοιπόν, αυτό έχω να πω. Ας προχωρήσουμε. Κύριε Δήμαρχε, θα θέλετε να απευθύνετε το χαιρετισμό? Κυρίες και κύριοι, θέλουμε να ευχαριστήσουμε την πρωτοβουλία των Ενεργών Πολιτών και βεβαίως θέλουμε να χαιρετήσουμε και να εκφράσουμε την ικανοποίησή μας εκ μέρους του Δήμου για τη σημερινή παρουσία του κυρίου Κούκου, ο οποίος είναι πρόεδρος της εταιρείας μελέτης του έργου του Ιωάννη Καποδίστρια, του κυρίου Παναγιώτη Πασπαλιάρη, του ιστορικού δημοσιογράφου, και του κυρίου Κέζα, του δημοσιογράφου και πρώην Ευρωβουλευτή. Είναι για μας τιμή να είσαστε σήμερα δίπλα μας, κύριε Κέζα. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω επίσης να ευχαριστήσουμε όλους όσους έχουν συνδράμει και έχουν υποστηρίξει το ιστορικό μας νησί για να αναγνωριστεί η 26η Ιανουαρίου ως δημόσια εορτή τοπικής σημασίας, και αναφέρομαι βεβαίως και στο παρελθόν, στην κυρία Κούκου, στον κύριο Πετρίδη, στον κύριο Πασπαλιάρη, σε όλους όσους είχαν συμμετοχή και υποστήριξη του νησιού μας πάνω στο θέμα αυτό της ανάδειξής του ως εν τέλει πρώτης πρωτεύουσας του νεότερου ελληνικού κράτους. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στη σημερινή μας εκδήλωση και βεβαίως να έχετε υπόψη σας ότι ο Δήμος είναι πάντα στην πρώτη γραμμή, θα έλεγα, για να υποστηρίξει τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που αναδείκνουν και την πολιτιστική φυσιογνωμία του νησιού μας, αλλά και την ιστορικότητα αυτού του νησιού, το οποίο εμείς από πλευράς του Δήμου υπηρετούμε. Εμείς
και έχει διαπιστωθεί ότι κατά το παρελθόν και κατά τη διάρκεια της θητείας μας έχουμε δώσει, αν θέλετε, εκείνη τη δυναμική που απαιτούν οι σημερινές συνθήκες για να καταφέρουμε να αναδείξουμε το νησί μας στην μια εμφάνιση που θα είναι η καλύτερη εμφάνιση και από πλευράς ποιότητας ζωής, αλλά πολύ περισσότερο από ζητήματα που αφορούν στην υποστήριξη του ιστορικού μας νησιού, από πλευράς πολιτιστικής φυσιογνωμίας του. Μέσα στο πλαίσιο αυτό είχαμε και επίσκεψη στη Γενέβη, στη μεγάλη αίθουσα του Πανεπιστημίου της Γενέβης, και υποστηρίξαμε την εκδήλωση με ομιλία του Δημάρχου για τα 150 χρόνια από το θάνατο του Εϊνάρδου και διαπιστώσαμε εκεί και το ενδιαφέρον της καποδιστριακής περίοδου. Οι Ελβετοί πράγματι είχαν ενδιαφέρον να ακούσουν, να ενημερωθούν αλλά και να καταθέσουν τις δικές τους απόψεις όσον αφορά στην καποδιστριακή περίοδο, που σήμερα εδώ θα αποδειχθεί στην πράξη εάν αυτή η περίοδος συνιστά άλμα για τον ευρωπαϊκό πολιτισμό ή όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε πάντα καλά και καλή επιτυχία. Σας καλωσορίζω λοιπόν στη σημερινή εκδήλωση που οργανώνεται από το Σύλλογο Ενεργών Πολιτών Αίγινας και ο οποίος συνεχίζει τις ενδιαφέρουσες πρωτοβουλίες του, από τις οποίες είχε προέλθει, όπως προϋπόθηκε, και το Διεθνές Συνέδριο του 2008, Καποδίστρια Σπινέλη Ευρώπη. Ο Ιωάννης Καποδίστριας είναι γνωστός σε όλους μας ως ο πρώτος κυβερνήτης του ελεύθερου νεοελληνικού κράτους, αλλά είναι ταυτόχρονα και ένας οραματιστής πολιτικός που ονειρεύεται την πρώιμη Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από την ομοσπονδιοποίηση των κρατών. Ο μεταγενέστερος Αλτιέρο Σπινέλη, αρκετά χρόνια μετά, είναι επίσης ένας από τους σημαντικότερους Ευρωπαίους πολιτικούς του 20ου αιώνα και συνεισφέρει σε αυτή την ιδέα της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης, προχωρώντας στη συγκρότηση ενός συνεκτικού και λιτού Ευρωπαϊκού Συντάγματος. Η συνεισφορά του αναγνωρίζεται, όπως είναι γνωστό, με την ονομασία του κτηρίου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου ως κτίριο Σπινέλη. Το κοινό πεδίο αυτών των δύο Ευρωπαίων πολιτικών, που είναι γεννημένοι σε δύο διαφορετικούς αιώνες, είναι τα οράματά τους και η υποστήριξη τόσο της πολιτικής και οικονομικής, όσο και της κοινωνικής ένωσης. Και ο καθένας αντιπάλεψε στην εποχή του αντιδραστικές δυνάμεις. Στη σημερινή εποχή, όπου η Ευρώπη εστιάζει την προσοχή της κυρίως στην οικονομική ενοποίηση με διαφορετικούς όρους για τα αδύναμα κράτη του Νότου, ανάμεσα στα οποία βρίσκεται και η Ελλάδα, οι κοινωνικές και οι ηθικές αξίες του Καποδίστρια και του Σπινέλη έχουν ξεχαστεί. Ωστόσο, η οικονομική κρίση της Ευρώπης, πριν εκδηλωθεί, είχε συνδεθεί με μια πολύ εκτεταμένη κρίση αξιών. Αυτών των αξιών, όπως της αλληλεγγύης, της ισότιμης μεταχείρισης και του αλληλοσεβασμού ανάμεσα στα κράτη. Το ερώτημα που ερχόμαστε να διερευνήσουμε σήμερα με τη συμβολή των τριών σημαντικών ομιλητών μας είναι ακριβώς αν η Ευρώπη μπορεί να προχωρήσει σε αυτό το πλαίσιο και μπορεί να παραμείνει ενωμένη μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Θα σας παρουσιάσω τους ομιλητές μέσα από μικρά βιογραφικά σημειώματα με τη σειρά που θα μιλήσουν. Πρώτος θα μας μιλήσει ο κύριος Παναγιώτης Πασπαλιάρης, ο οποίος γεννήθηκε στο Ναύπλιο το 1975. Φοιτήσε Ιστορία και Αρχαιολογία στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Τα έργα του είναι «Η Δραχμή» το 2007, «Οι Μεγάλοι Έλληνες» Ιωάννης Καποδίστριας του 2008, «Μεγάλοι Έλληνες» Περικλής του 2009 και «Ιστορία του Μεσαιωνικού Μικρασιατικού Πολιτισμού» του 2010. Εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα και αρθογραφεί τακτικά στο περιοδικό Hot Talk για ιστορικά και άλλα θέματα. Ο Τζουλιέτο Κέσα είναι ο δεύτερος ομιλητής μας. Γεννήθηκε το 1940 στο Πεδεμόντιο. Τη δεκαετία του 80, κατά τη διάρκεια της περίοδου Μπερλίνγκουερ, υπήρξε ανταποκριτής των εφημερίδων Λουνιτά και ύστερα Λαστάμπα, εμπειρίες που τον μετέτρεψαν σε έναν από τους καλύτερους σοβιετολόγους του κόσμου. Έγραφε για διάφορα πρακτορεία της Ρωσίας, των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ελβετίας, της Γερμανίας, όπως και έκανε εκπομπές για το ραδιόφωνο του Βατικανού. Στα δοκίμια του, που αποτελούν απαραίτητο υλικό για την κατανόηση της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, στα τελευταία της χρόνια ερευνούσε την παγκοσμιοποίηση,
το διεθνές σύστημα των μέσων μαζικής επικοινωνίας, τους πολέμους των τελευταίων δεκαετιών. Από το 2004 μέχρι το 2008 ήταν ευρωβουλευτής. Στις ευρωεκλογές του 2009 ήταν υποψήφιος του κόμματος για τα ανθρώπινα δικαιώματα στη Λεττονία, μέλος του Συνδυασμού των Πρασίνων στην Ευρωβουλή, που προωθεί τα δικαιώματα των ρωσόγλωσσων της Λεττονίας. Είναι μέλος του New Policy Forum, του πρώην Προέδρου της Σοβιετικής Ένωσης, του Μιχαήλ Κορμπατσόφ. Τέλος, ο κύριος Ανδρέας Κούκος που είναι ο τρίτος μας ομιλητής, γεννήθηκε στα Χανιά της Κρήτης. Φοιτήσε στη νομική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και στη στρατιωτική σχολή αξιωματικών σωμάτων. Κατέχει δε μεταπτυχιακό δίπλωμα στη ναυτική επιστήμη και στρατηγική από τη Σχολή Πολέμου Ναυτικού, ενώ είναι απόφοιτος και της Σχολής Εθνικής Άμυνας. Το 2012 ανακηρύχθηκε διδάκτορας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι καθηγητής νεότερης ιστορίας στη Σχολή Εθνικής Αμήνης και στη Σχολή Πολέμου Ναυτικού. Έχει συμμετάσχει σε πολλά επιστημονικά συνέδρια στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ενώ έχει δημοσιεύσει πολλά άρθρα σε ελληνικά επιστημονικά περιοδικά. Έχει διατελέσει επιστημονικός σύμβουλος του Δικτύου Πόλεων Ιωάννης Καποδίστριας και έχει τιμηθεί με ελληνικά παράσημα και μετάλλια. Είναι ταξίαρχος εν αποστρατεία του Σώματος Νομικών Συμβούλων των Ελληνικών Ενόπλων Δυνάμεων. Το 2010 ίδρυσε την εταιρεία μελέτης του έργου του Ιωάννη Καποδίστρια, της οποίας είναι και ο πρώτος πρόεδρος, ενώ η εταιρεία δραστηριοποιείται σε ημερίδες και συνέδρια στην Ελλάδα και το εξωτερικό και η τελευταία της πρωτοβουλία είναι μια σειρά διαλέξεων από εξειδικευμένους επιστήμονες με τον γενικό τίτλο «Σκέψεις για τον Καποδίστρια». Ο λόγος στους ομιλητές, να παρακαλέσω τον κύριο Πασπαλιάρη να ξεκινήσει. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι η τρίτη φορά που μιλάω στην Αίγινα για το θέμα του Καποδίστρια. Είναι η πρώτη φορά που έχω τράκ όμως, γιατί απέναντι μας είναι η καθηγήτρια μου, κυρία Παπούλια, και φοβάμαι το βαθμό στο τέλος. Για να καταλάβουμε το όραμα το ευρωπαϊκό του Καποδίστρια πρέπει να γυρίσουμε 200 χρόνια πριν. Δεν είναι εύκολο. Πρέπει να ξεχάσουμε αυτά τα οποία γνωρίζουμε τώρα, τα προβλήματά μας, και πρέπει να σκεφτούμε πώς ήταν η Ευρώπη πριν από 200 χρόνια. Προσπαθήστε λοιπόν να φέρετε στη μνήμη σας το Θνίσκοντα Γαλάτη. Αυτό το άγαλμα που βρίσκεται στο Καπιτόλιο με τον Γαλάτη στρατιώτη ετοιμοθάνατο. Στις αρχές του 19ου αιώνα η Ευρώπη μοιάζει πολύ με αυτή τη μορφή, με το σώμα ενός πληγωμένου στρατιώτη. Η ανοιχτή πληγή δεν είναι άλλη από τη γαλλική επικράτεια. Η Επανάσταση του 1789 έχει σαρώσει τις ψυχές όλων των Ευρωπαίων που μπορούν να διαβάσουν Ρουσό ή να ονειρευτούν μια δικαιότερη ζωή. Η Γαλλία εκτέλεσε το μονάρχη της, έγινε ριζοσπαστική δημοκρατία Ιακωβίνων. Ένας στρατηγός της κατανίκησε τους εχθρούς της και εξήγαγε τις αρχές της στην Ευρώπη. Όμως η φιλοδοξία του είναι τέτοια που κατέληξε το ίδιο απολυταρχικός και αλαζόνας με τους παλιούς μονάρχες. Ο Ναπολέον Βοναπάρτης είναι μια δύναμη που στους λαούς άλλοτε φαινόταν ως απελευθερωτής και άλλοτε ως καταπιεστής. Αυτή ήταν η πρώτη σοβαρή εργασία που ανέλαβε ο Καποδίστριας περίπου το 1811 και 1812. Ως αρχηγός της αντικατασκοπίας του ναύαρχου Τσιτσαγκόφ, αρχικά και αργότερα του αρχιστρατήγου Μπαρκλέι Ντετογί, ανέλαβε τη διεκπεραίωση του ψυχολογικού πολέμου πριν και μετά κάθε συνάντηση του γαλλικού και του ρωσικού στρατού στα πεδία των μαχών. Το βασικότερο στοιχείο για μια στρατιά σε ξένο έδαφος είναι η φιλία των κατοίκων του. Αυτή εξασφαλιζόταν αν ο Ναπολέον παρουσιαζόταν ως καταπιεστής και ο Τσάρος ως απελευθερωτής. Η μάχη έπρεπε για τους γηγενείς να μοιάζει ως μάχη για την πατρίδα τους και όχι για έναν μονάρχη. Αυτό ήταν το μυστικό της επιτυχίας του Καποδίστρια εκείνα τα χρόνια στα πεδία των μαχών, στα οποία παρεμπιπτόντως παρασημοφορήθηκε αρκετές φορές και πρώτα απ' όλα παρασημοφορήθηκε με το λευκό χρώμα που στα μαλλιά του, όπως τον γνωρίζουμε από τις εικόνες εποχής. Είχε την τύχη να υπηρετεί τον Τσάρο Αλέξανδρο, που εκείνο τον καιρό ήταν ο πιο φιλελεύθερος από όλους τους ηγεμόνες της Ευρώπης. Ο Τσάρος λοιπόν πρόσεξε την ικανότητά του, αλλά και τα όμοια φιλελεύθερα αισθήματα του συνομήλικου του 35άρη και κυρίου Κόμη. Του ανέθεσε τη δύσκολη υπόθεση της Ελβετίας. Την ημέρα εκείνη, οι Ελβετοί μπορούν να τη γιορτάζουν ως επέτειο της δημοκρατίας τους, της ελευθερίας και της ουδετερότητας που θεμελίωσε μέχρι τις μέρες μας την ευμάρεια της κοινωνίας τους. Έχουν περάσει ακριβώς 200 χρόνια από τότε, ήταν λίγες μέρες μετά τη μάχη της Λειψίας το 1813.
όταν ο Τσάρος ανέθεσε στον Καποδίστρια να αναλάβει την υπόθεση της Ελβετίας. Ο Ναπολέον λοιπόν ιτήθηκε οριστικά. Οι παλιοί ηγεμόνες θέλησαν να ξαναστήσουν την Ευρώπη με έναν τέτοιο τρόπο που δεν θα χρειαζόταν πια να πολεμούν. Προς τούτο ξεκίνησε ένας εξαντλητικός χορός με τόνους σαμπάνιας και κλεπτισμένου φαγητού που το είπαν και συνέδριο της Βιέννης. Η κατάσταση στην πρωτεύουσα της Αυστρίας το 1814 και το 1815 ήταν ως εξής. Ο Τσάρος της Ρωσίας έκανε έρωτα για όλους. Ο βασιλιάς της Πρωσίας σκεφτόταν για όλους. Ο βασιλιάς της Δανίας μιλούσε για όλους. Ο βασιλιάς της Βαβαρίας, ο πατέρας του Όθωνα, έπινε για όλους. Ο βασιλιάς της Βιτεμβέρης έτρωγε για όλους και ο αυτοκράτορας της Αυστρίας πλήρωνε για όλους. Σε αυτό λοιπόν το κλίμα της χαροπής διάθεσης μπήκε στις αυτοκρατορικές αίθουσες, πάντα μαυροφορεμένος, μα με ηρεμία και απίστευτη γλυκύτητα στους τρόπους και στο πρόσωπο ο Καποδίστριας. Ίδιος ο Άγιος Ιωάννης της Αποκάλυψης, όπως τον είχε πει ο Μέττερνιχ. Δεν επιθυμούσε ούτε να γιορτάσει, ούτε να χορέψει, ούτε να ερωτευτεί. Καταδίκαζε απερίφραστα την ελαφρότητα της εποχής του. Δεν μπορούσε να την αντιληφθεί και αυτό γιατί είχε άλλη ατζέντα να τον καθοδηγεί, την απελευθέρωση της πατρίδας του. Η πραγματική πρόκληση για τους νικητές κάθε πολέμου είναι πώς θα μοιράσουν τα πράγματα μετά την νίκη τους. Και έτσι ο μεγάλος εχθρός του Τσάρου ήταν ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας, ο οικοδεσπότης Μέττερνιχ, ο οποίος παρεμπιπτόντως ενδιαφερόταν για όλα αυτά που δεν ενδιαφερόταν ο Καποδίστριας και ο οποίος είχε επίσης μια δική του ατζέντα για το μέλλον. Ο Τσάρος αδυνατούσε να τα βγάλει πέρα μαζί του μέχρι που μπήκε στο ιδιαίτερο δωμάτιό του για να μελετήσει την αλληλογραφία του ο Καποδίστριας. Ο κόσμος λοιπόν είχε μια τελευταία ελπίδα για να προχωρήσει. Για να καταλάβουμε τι έκανε ο Καποδίστριας στην παγκόσμια διπλωματική σκηνή, ποιον κόσμο προσπάθησε να επιβάλλει και ποια κοσμοθεωρία, πρέπει να καταλάβουμε ποιον κόσμο προσπαθούσε να στήσει στον αντίποδα ο Μέττερνιχ. Για το Μέττερνιχ λοιπόν οι λαοί δεν είχαν πατρίδα, είχαν ηγεμόνα. Η βάση ενός κράτους δεν ήταν το έθνος, αλλά τα κληρονομικά δικαιώματα και τα πατρολογήματα των βασιλέων. Ο κόσμος έπρεπε να γυρίσει στο αρχαίο καθεστώς, σαν να μην είχε γίνει ποτέ η Γαλλική Επανάσταση, ούτε ο διαφωτισμός. Τα μέσα του Μέττερνιχ ήταν δύο. Πρώτον, η απευθείας συνεννόηση Αγγλίας-Πρωσίας, Ρωσίας και Αυστρίας. Και δεύτερον, η άμεση κατάπνιξη στο αίμα κάθε αμφισβήτηση στις αποφάσεις τους. Γι' αυτόν υπήρχε μόνο η τετραπλή συμμαχία. Όλους τους υπόλοιπους τους χαρακτήριζε υποσυμμάχους, αν επικροτούσαν τις αποφάσεις του, και τρομοκράτες, Ιακωβίνους, επαναστάτες, αν δεν τις σέβονταν. Ο Μέττερνιχ λοιπόν ήταν ο εκφραστής της παλινόρθωσης. Σε ένα τέτοιο κόσμο, αλυσοδεμένο στις μοναρχικές συμφωνίες, η Ελλάδα δεν θα μπορούσε ποτέ να απελευθερωθεί. Αυτό ήταν το πρώτο στοιχείο για τον Καποδίστρια. Το δεύτερο ήταν ότι αυτός ο κόσμος του Μέττερνιχ δεν είχε καμία τύχη να επικρατήσει σε ένα μέλλον όπου όλο και περισσότεροι Ευρωπαίοι πολίτες αφυπνίζονταν. Για τον Καποδίστρια, η βάση ενός κράτους δεν ήταν ο ηγεμόνας, αλλά η απόφαση των πολιτών να δημιουργήσουν μια πατρίδα για αυτούς και για τα παιδιά τους. Παρά το θαυμασμό του στο ρεπουμπλικανισμό και τη δημοκρατία, δεν θέλησε να καταργήσει τους μονάρχες. Πώς θα μπορούσε άραγε ως υπουργός εξωτερικών ενός Τσάρου? Αυτό που θέλησε είναι να μεταρρυθμίσει τις μοναρχίες. Πίστευε και όπου μπορούσε επέβαλε θεσμούς και συντάγματα. Ακόμα και σε κτήσεις του Τσάρου όπως στην Πολωνία και στη Βεσαραβία. Παρότεινε τους πάντες, ακόμα και τον ηγεμόνα του, στην απαραίτητη προεργασία για μια συνταγματική μοναρχία. Οι άνθρωποι έπρεπε να διαφωτιστούν μέσω της μόρφωσης για να μπορούν να διεκδικήσουν σύνταγμα. Συγκεκριμένα γνώρισε στον Τσάρο τη μέθοδο Πεσταλότσι μέσα από τα εκπαιδευτήρια του φίλου του Φάλεμπεργκ στην Ελβετία. Στο αγρόκτημα του Φάλεμπεργκ, οι νέοι συνδέονταν με τη γη μέσα από ένα απίστευτα προοδευτικό για τις μέρες μας πρόγραμμα αγροτικής οικονομίας και αποκτούσαν ηθική υπόσταση και ανεξαρτησία σκέψης. Πίστευε λοιπόν πως το τέλος ενός δρόμου που μία και μόνο γενιά θα μορφωνόταν με τον τρόπο αυτό, ανέμενε τους πολίτες ενός κράτους, ελεύθερους καλλιεργητές γης κατά κύριο λόγο, μια ελεύθερη ζωή. Πρόοδο στην κοινωνία και την οικονομία του τόπου τους και ειρηνική διάθεση και ευτυχία τελικά στους ανθρώπους. Συγκεκριμένα εδώ ήταν στην Αίγινα όταν έλεγε ο Καποδίστριας ότι δεν πίστευε σε όλους τους Έλληνες που ήταν άνω των 30 χρονών. Πίστευε μόνο στη νέα γενιά. Γι' αυτό και ήταν πρωθυπουργός, κυβερνήτης, πρωθυπουργός θα το λέγαμε σήμερα, ο οποίος μια από τις καθημερινές εργασίες του ήταν να πηγαίνει στο μάθημα και να βλέπει να ακούει τις παραδόσεις των δασκάλων στους μαθητές. Πίστευε πολύ στη νέα γενιά και όχι τόσο σε όσους είχαν ξεπεράσει το όριο ηλικίας για να μπορούν να μάθουν. Ο Καποδίστριας λοιπόν ήταν ο άλλος πόλος του κόσμου που χτιζόταν πριν από 200 χρόνια. Ήταν ο πρώτος και ο μεγαλύτερος μεταρρυθμιστής πολιτικός στην Ευρώπη. Εδώ πρέπει μόνο να επαρρυθμίσουμε τις προσπάθειές τους που στηρίζουν αυτό το χαρακτηρισμό. Πρώτον, έδωσε το πλέον φιλελεύθερο σύνταγμα με πρόβλεψη ουδετερότητα στους Ελβετούς. Δεύτερον,
Βοήθησε τους Γερμανούς όσο κανείς εκείνη την εποχή στην πορεία της ομοσπονδιοποίησής τους. Διεκδίκησε μάλιστα το 1815 την ουδετερότητα και τον αφοπλισμό της χώρας τους, ο οποίος έφερε την ειρήνη στην Ευρώπη 150 χρόνια μετά. Διεκδίκησε τον σταδιακό αφοπλισμό όλης της Ηπείρου. Πρότεινε τη δημόσια καταδίκη της μονομερούς επέμβασης μιας μεγάλης δύναμης στα πράγματα ενός άλλου κράτους. Συγκεκριμένα, προσπάθησε 2 φορές να λυτρώσει τους Ιταλούς από την επεμβατικότητα της ξένης δύναμης, της Αυστρίας. Επέβαλε σε πλήστες περιπτώσεις την απεμπόληση της μυστικής διπλωματίας προς όφελος μιας φανερής και ειλικρινούς συνεννόησης των λαών, όπως στην περίπτωση της Πολωνίας, της Γαλλίας, στην περίπτωση της Τριπλής Συμμαχίας που είχε γίνει κατά της Ρωσίας και ούτω καθεξής. Προσπάθησε να επιβάλλει σύνταγμα στη διεφθαρμένη μοναρχία της Ισπανίας. Επίσης, προσπάθησε να επιβάλλει γενική αμνηστία, απελευθέρωση των πολιτικών κρατουμένων και κατάργηση των φορολογικών προνομίων των ευγενών της Ισπανίας. Πρότεινε την κατάργηση του δουλεμπορίου με το οποίο οι Ευρωπαίοι εκμεταλλεύονταν την Αφρικανική Ήπειρο και την ίδρυση ενός διεθνούς οργανισμού επιτήρησης. Πρότεινε την ανεξαρτητοποίηση των Ισπανικών και Πορτογαλικών αποικιών και έσωσε τη Γαλλία, το θέμα το οποίο είχαμε την προηγούμενη φορά, από το διαμελισμό και την Ευρώπη ίσως από νέους εθνικούς πολέμους για 100 χρόνια. Στα καθημάς, γλίτωσε τους Μολδαβούς και τους Λάχους από τις σφαγές των Οθωμανών. Έσωσε τη Σερβική Επανάσταση από την ολοκληρωτική καταστροφή. Έσωσε την Ιόνιο Πολιτεία από τους Αυστριακούς, έστω κι αν οι Άγγλοι αποδείχτηκαν εξίσου σκληροί καταπιεστές. Οργάνωσε παρασκηνιακά το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης. Τουλάχιστον σε 4 περιπτώσεις έσωσε την Επανάσταση από το οριστικό όλεθρο. Αυτό όμως είναι ένα θέμα για άλλη συνάντησή μας. Υπάρχει ένα ζήτημα ιστορικό που πρέπει κάποια στιγμή πρέπει να αφήσουν οι αρχές να ερευνηθεί. Κατά πόσο ο Καποδίστριας ήταν αυτός που έβλεπε απλώς τις επαναστάσεις να ξεσπούν παντού στην Ευρώπη και επιδίωκε με το μεταρρυθμιστικό του έργο να τις σβήσει, όπως πιστεύουν σήμερα οι περισσότεροι ιστορικοί, ή ήταν ο κρυφός εμψυχωτής, ο χρηματοδότης και αρχηγός τους, όπως πίστευε ο Μέττερνιχ και ο βασιλιάς Αγγλίας, ο αντιβασιλιάς Αγγλίας. Ο αρχηγός των ούλτρα φιλελευθέρων, έλεγε ο Μέττερνιχ. Ένας αλήτης, όπως τον αποκαλούσε ο Γεώργιος ο Τέταρτος. Μόνο πλήρης πρόσβαση στα αρχεία των κρατών μπορεί να μας αποκαλύψει τις λεπτομέρειες. Υπάρχει το γνωστό ερώτημα του Ρουμάνου ιστορικού ο Τετέα σε σχέση και η απάντηση του Δεσποτόπουλου από την πλευρά μας. Ξαναγυρίζοντας λοιπόν σε αυτά για τα οποία σήμερα είμαστε σίγουροι, θέλουμε να τονίσουμε μια ελάχιστα γνωστή πτυχή της πολιτικής δραστηριότητας του Καποδίστρια. Στο συνέδριο του Άχεν το 1818, ο Καποδίστριας, προσπαθώντας να επιβάλλει το μεταρρυθμιστικό και φιλελεύθερο του πρόγραμμα, κατέθεσε το υπόμνημα που θέτει τις αρχές της ΕΕ. Είπε πως η συμφωνία των 4 μεγάλων νικητριών δυνάμεων δεν ήταν για να καταπιέζονται οι υπόλοιποι λαοί εθνικά και κοινωνικά. Είπε πως οι δυνάμεις αυτές δεν έχουν δικαίωμα να επεμβαίνουν μονομερώς στις υποθέσεις μικρών κρατών. Προέκρινε μια γενικότερη ισότιμη συμμαχία όλων των ευρωπαϊκών λαών, οι οποίοι από κοινού θα αποφάσισαν για τα ζητήματα της Ευρώπης. Οι 4 μεγάλοι, συν τη Γαλλία 5, θα λειτουργούσαν ως το Συμβούλιο Ασφαλείας και θα επέμβαιναν από κοινού σε υποθέσεις που το σύνολο της Ευρώπης αποφάσισε να επέμβουν. Εκεί, σε αυτό το υπόμνημα, τέθηκαν, κατά την άποψή μου, τα θεμέλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και της κοινωνίας των εθνών. Έγραφε κάποτε ο Καποδίστριας: δεν είμαστε πια στην εποχή όπου μυστικές και υποθετικές συμμαχίες μπορούν να σώσουν αυτοκρατορίες. Αυτό που μπορεί να τις προφυλάξει σήμερα είναι μια γενική συμμαχία που για να πετύχει πρέπει να είναι ένα δημόσιο γεγονός και όχι μια υπόθεση ή ένα μυστικό. Και σε άλλη περίπτωση, στη μία πλευρά υπάρχει η προοπτική μιας ειλικρινούς φιλίας ανάμεσα σε όλα τα κράτη και η προοπτική μιας προοδευτικής ολοκλήρωσης των κοινωνικών θεσμών. Στην άλλη πλευρά εμφανίζεται η φρικτή αυτοκρατορία της αναρχίας και του επαναστατικού δεσποτισμού, με όλους τους κινδύνους του διέρη και βασίλευε της παλιάς διπλωματίας. Στην αντίπερα όχθη και πάλι, το 1919 ο Μέττερνιχ έγραφε εμπιστευτικά για τον μεγάλο του αντίπαλο. Ο Καποδίστριας δεν είναι κακός άνθρωπος, αλλά ειλικρινά ένας εντελώς ηλίθιος. Ένα τέλειο παράδειγμα ξεροκεφαλιάς και κακής οπτικής. Ζει σε έναν κόσμο που για μας αποτελεί εφιάλτη. Την επόμενη χρονιά ο Μέττερνιχ έπινε τσάι με τον Τζάρο και, εκμεταλλευόμενος όλη την προεργασία του ενάντια στον Καποδίστρια, τον έπεισε ότι η νέα τάξη πραγμάτων του υπουργού του στην πραγματικότητα ήταν ευθεία απειλή προς τον ίδιο. Αν ήξερε, είπε, ότι με ένα τσάι θα άλλαζα τόσο εύκολα τη γνώμη του Τσάρου, θα έφερα ένα καράβι τσαγιού από την Ασία για να πείσω και τον υπουργό του. Έτσι και έγινε. Ο Καποδίστριας προσπάθησε να οθήσει τον Τζάρο προς τον πόλεμο με την Τουρκία, αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Ο Μέττερνιχ μπορούσε πια ελεύθερος να επιβάλλει το δικό του πρόγραμμα καταπίεσης των λαών και παλινόρθωση της απόλυτης εξουσίας των ηγεμόνων και της μυστικής τους διπλωματίας στα πράγματα της Ευρώπης. 2 στιγμές τουλάχιστον της μετέπειτα καριέρας του θα θυμήθηκε ίσως τον άσπρονο φίλο του, τον Καποδίστρια.
Η πρώτη ήταν το 1827, τη μέρα του τρίτου γάμου του, όταν και του απαγγέλθηκε πως η Γαλλία, η Αγγλία και η Ρωσία είχαν συνθλίψει τον Ιμπραήμ στον Ναβαρίνο και μαζί τη σιγουριά του για την ισχύ και τον έλεγχο της ιερής του συμμαχίας. Η δεύτερη ήταν το 1848, όταν διέφευγε από την πίσω πόρτα και τον κήπο της καγκελαρίας κρυφά υπό το φόβο των επαναστατών. Ο εφιαλτικός για αυτόν και τους ομοίους του κόσμος του Ιωάννη Καποδίστρια είχε επικρατήσει πια οριστικά. Τι θα έλεγε όμως ο Καποδίστρια σήμερα αν ήταν στην κορυφή της ευρωπαϊκής διπλωματίας? Τι κι αν έχουν περάσει 2 αιώνες, τι κι αν ο κόσμος έχει αλλάξει σημαντικά. Δεν χρειάζεται κανένα ρίσκο, κανένα άλμα της σκέψης, ούτε ερμηνεία των λόγων του. Χρειάζεται μία μόνο το έργο του. Σήμερα λοιπόν ο Καποδίστριας θα μας έλεγε: σεβαστείτε την ελευθερία και την αυτοδιάθεση των λαών. Μην αφήνετε τα ισχυρά κράτη να επιβάλλουν τις απόψεις τους και να καταπιέζουν τα μικρότερα. Καταργήστε τη μυστική διπλωματία. Βαθύνετε τις δημοκρατίες σας, μεγαλώστε τις, πλατείνετε τις και φτιάχτε νέα πιο προοδευτικά συντάγματα. Σεβαστείτε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Καταργήστε το σύγχρονο δουλεμπόριο των ανθρώπων. Προχωρήστε σε γενικό αφοπλισμό. Μεταρρυθμίστε τον κόσμο σας. Μην αμελείτε όμως προς τούτο την ευτυχία του κάθε ανθρώπου ξεχωριστά, τη σύνδεσή του με τη γη, τη μόρφωση, το ήθος και την καλλιέργειά του. Σας ευχαριστώ. Μετά την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του κυρίου Πασπαλιάρη, θα περάσουμε στον κύριο Γκέζα να μας πει τις δικές του απόψεις. Buonasera a tutti cari cittadini di Grecia. Καλησπέρα. Θα αναλάβω τη χρέη μετάφρασης, πιστεύω να τα καταφέρω. Καλησπέρα καταρχάς αγαπητοί συμπολίτες ή πολίτες της Αίγινας. Non so come vi trovate in Europa in questo momento. Της Ελλάδας, ήδη έκανα το πρώτο λάθος. Non so come vi trovate in Europa. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνετε μέσα στην Ευρώπη. Perché anche noi italiani ci troviamo poco bene in Europa, immagino come voi. Και εμείς οι Ιταλοί δεν περνάμε και τόσο καλά στην Ευρώπη, φαντάζομαι, όπως και εσείς. Quindi questa discussione è particolarmente, diciamo così, tempestiva. Επομένως, αυτή η συζήτηση που γίνεται σήμερα είναι φοβερά επίκαιρη. Io mi ero preparato un discorso, ma lo butto via tutto. Είχα φτιάξει ένα θέμα γραπτό, το οποίο το πετάω αυτή τη στιγμή. Perché questo viaggio si è rivelato molto interessante per me. Γιατί αυτό το ταξίδι αποδείχθηκε φοβερά ενδιαφέρον για μένα. Vi confesso Εξομολογούμε. che io non conoscevo Capodistrias. Δεν ήξερα τον Καποδίστρια. E questo mi colpisce molto perché avendolo conosciuto in questo viaggio, in questo giro per la città, insieme ai miei accompagnatori e vostri amici, ho scoperto che questa è una grande personalità europea. Και αυτό με αγγίζει πάρα πολύ, γιατί γνωρίζοντας τον πιο διεξοδικά, περπατώντας μέσα στην πόλη με τους φίλους οι οποίοι με συνόδεψαν σε αυτή την περιήγηση, έχω να αναγνωρίσω ότι πρόκειται για μια πολύ σημαντική ευρωπαϊκή προσωπικότητα. E vi dirò una cosa, io sono stato in Parlamento 5 anni, Parlamento europeo dal 2004 al 2009. Υπήρξα ευρωβουλευτής για 5 χρόνια στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, από το 2004 μέχρι το 2009. E in quei palazzi europei, grandi palazzi a Bruxelles e a Strasburgo, σε αυτά τα μεγάλα κτίρια στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, ci sono molte stanze, aule, luoghi di riunioni che hanno dei nomi di grandi personalità europee. Υπάρχουν πολλές αίθουσες που φέρουν τα ονόματα μεγάλων Ευρωπαίων προσωπικότητων, ευρωπαϊκών προσωπικότητων. E c'è anche un nome greco, uno solo, Και υπάρχει μόνο ένα ελληνικό όνομα, che collega il palazzo di Altiero Spinelli con il palazzo di Spaak, Henry Spaak. που συνδέει το παλέ, το κτίριο του που είναι αφιερωμένο στον Αλτιέρο Σπινέλη, με το κτίριο που είναι αφιερωμένο στον Σπακ. E questo passaggio, questo corridoio, Και αυτός ο διάδρομος, si chiama Karamanlis. Καραμαλής. Allora io di Karamanlis un po' ho letto.
E adesso, avendo scoperto chi è Capodistrias, penso che bisognerebbe rinominarlo quel passaggio, almeno quello, e chiamarlo Capodistria. Έχω διαβάσει για τον Καραμαλή και γνωρίζω γι' αυτόν, αλλά μετά από αυτά που μαθαίνω σήμερα εδώ για τον Καποδίστρια, πιστεύω ότι θα έπρεπε να αλλάξει το όνομα αυτού του διαδρόμου και να μετονομαστεί σε Καποδίστρια. È una riflessione un po' amara, dirò così. Un po' amara. Είναι μια σκέψη λίγο πικρή, θα έλεγα, αυτή τη στιγμή. Perché io credo che noi stiamo discutendo oggi di una Europa che era quella di Capodistria 100 anni fa e più, e poi quella di Spinelli, che non c'è più. Γιατί εμείς μιλάμε για μια Ευρώπη που ήταν του Καποδίστρια παραπάνω από 100 χρόνια και στη συνέχεια του Σπινέλη και η οποία δεν υπάρχει πια. Proprio non c'è più. Δεν υπάρχει πια. Noi non ce ne siamo accorti, ma quell'Europa ci è stata rubata. Δεν το αντιληφθήκαμε, αλλά μας την κλέψανε. Quell'Europa era basata su due idee molto semplici, straordinariamente semplici. Ήταν βασισμένη αυτή η Ευρώπη σε δύο ιδέες απλές, φοβερά απλές. Si chiamavano pace e cooperazione. Ειρήνη και συνεργασία. Né l'una né l'altra esistono più in questa Europa dove voi e io siamo cittadini. Ούτε η μία, ούτε η άλλη πλέον ως έννοιες υπάρχουν σε αυτή την Ευρώπη που εσείς και εγώ ζούμε πλέον τώρα. Είμαστε πολίτες. Είμαστε πολίτες. Sì. Ora, il progetto era un grande progetto, era un progetto senza precedenti nella storia umana, con la U maiuscola. Το project αυτό ήταν πάρα πολύ μεγάλο, ήταν ένα project χωρίς προηγούμενο. Era un grande progetto che non ha precedenti nella storia umana, nella storia dell'uomo. Και το οποίο δεν είχε προηγούμενο στην ιστορία του ανθρώπου με το Α κεφαλαίο. Si trattava di costruire per la prima volta nella storia umana uno Stato senza guerra. Επρόκειτο να φτιαχτεί για πρώτη φορά στην ιστορία του ανθρώπου ένα κράτος χωρίς πόλεμο. Non so se ci avete pensato, non esiste uno Stato al mondo che non sia stato fatto con la guerra. Δεν υπάρχει κράτος στον κόσμο το οποίο να έχει φτιαχτεί χωρίς προηγουμένως να έχει γίνει κάποιος πόλεμος. O che non sia il risultato di una guerra. Ή να είναι το αποτέλεσμα ενός πολέμου. Ecco, grosso modo questo era il progetto europeo che nacque subito dopo la fine della guerra mondiale. Αυτό λοιπόν ήταν περίπου το project το οποίο γεννήθηκε μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Si trattava di mettere insieme paesi e popoli completamente diversi. Πρόκειτο δηλαδή να βάλει κανείς μαζί χώρες και λαούς οι οποίοι ήταν τελείως διαφορετικοί μεταξύ τους. Sulla base di una ipotesi. Στην βάση μιας υπόθεσης Che esistesse un popolo europeo. ότι υπήρχε πράγματι ένας λαός ευρωπαϊκός. E che ci si potesse intendere anche se avevamo 22-23 lingue diverse. Και ότι θα μπορούσαν αυτοί να συνεννοηθούν οι λαοί, αν και είχαμε 22-23 διαφορετικές γλώσσες. E anche se avevamo alle spalle 6 secoli, 7 secoli di guerre. Και έχοντας στην πλάτη μας 7 αιώνες πολέμου. Ecco, questa era la prima parte, l'idea della pace. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος, η ιδέα της ειρήνης. Qualcuno potrebbe anche dire che questa idea in parte si è realizzata. Κάποιος μπορεί να πει ότι εν μέρει αυτή η ιδέα πραγματοποιήθηκε. Perché di guerre dentro l'Europa Γιατί για πολέμους εντός της Ευρώπης non ne abbiamo avuto negli ultimi 60 anni. δεν είχαμε τα τελευταία 60 χρόνια. Salvo una, Εκτός μίας, molto grossa. εκτός ενός, πολύ Quando la μεγάλου, guerra l'ha costruita l'Europa contro la Jugoslavia. εκτός του πολέμου που η ίδια η Ευρώπη δημιούργησε απέναντι στη Qui Ιουγκοσλαβία. è stato un punto di svolta perché quella guerra l'hanno fatta gli europei contro un pezzo di Europa. Αυτό ήταν ένα κομβικό σημείο, ένα σημείο στροφής. Οι Ευρωπαίοι έφτιαξαν ένα πόλεμο ενάντια στην Ιουγκοσλαβία, στην πρώην Ιουγκοσλαβία που ήταν μέρος της Ευρώπης. E la seconda sorpresa è questa. Και η δεύτερη έκπληξη είναι αυτή. Dovevamo essere in grado di cooperare. Θα έπρεπε να είμαστε ικανοί ώστε να συνεργαζόμαστε.
si presupponeva che noi fossimo diversi per molti aspetti, Ξεκινούσαμε από την υπόθεση ότι είμαστε διαφορετικοί σε διάφορες πλευρές, ma uguali per altri aspetti. αλλά και όμοιοι, δηλαδή συναφείς σε άλλες πλευρές. Diversi livelli di sviluppo economico, Διαφορετικά πεδία οικονομικής ανάπτυξης, diversi livelli di organizzazione sociale, διαφορετικά επίπεδα κοινωνικής οργάνωσης, diversi livelli di efficienza, διαφορετικά επίπεδα αποτελεσματικότητας, ma nello stesso tempo uguali per diritti. κατά την ίδια στιγμή ίσοι σε ό,τι αφορά τα δικαιώματα. Se guardiamo la situazione adesso, in questo momento, mentre stiamo parlando, si scopre che noi non abbiamo cooperato. Εάν δούμε την κατάσταση αυτή τη στιγμή ενώ μιλάμε, βλέπουμε ότι δεν έχουμε συνεργαστεί, δεν συνεργαστήκαμε. Non c'è posto migliore per fare questa affermazione che la Grecia. Δεν υπάρχει καλύτερο σημείο, καλύτερο μέρος όπου μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δήλωση εκτός από την Ελλάδα. Allora, la domanda che io vorrei fare a voi, io ho le mie ipotesi, ma a voi voglio fare una domanda. Εγώ λοιπόν σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω κάποια ερώτηση προς εσάς. Εγώ έχω τις απόψεις μου, έχω τις υποθέσεις μου, αλλά θέλω να κάνω μια ερώτηση προς εσάς. Che cosa è accaduto in questi ultimi 30 anni? Τι συνέβη και τα τελευταία 30 χρόνια Che ha trasformato un bel progetto in un inferno. και που μετασχημάτισε ένα θαυμάσιο project σε μια κόλαση. È una domanda importante. Μια Perché, σημαντική ερώτηση. perché se non capiamo che cosa è accaduto e se non sappiamo dove è andato a finire quel progetto, non possiamo neanche uscirne, direi, vivi. Γιατί αν δεν καταλάβουμε τι συνέβη και πού πήγε και κατέληξε αυτό το σχέδιο, δεν θα καταλάβουμε και πώς θα βγούμε έξω. Ecco, io ho una risposta e ve la propongo. Έχω μία απάντηση και σας την προτείνω. È accaduto in questi ultimi 30 anni che noi abbiamo subito, senza accorgercene, un colpo di Stato. Κατά την άποψή μου, συνέβηκε τα τελευταία 30 χρόνια ότι έγινε ένα πραξικόπημα το οποίο δεν το αντιληφθήκαμε. Avevamo costruito delle istituzioni europee, Είχαμε δημιουργήσει ευρωπαϊκούς θεσμούς, il Parlamento europeo, eletto a suffragio universale, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το οποίο εκλέγεται μέσα από εκλογές, la Commissione europea, την Ευρωπαϊκή il Επιτροπή, Consiglio dei Ministri europei. το Συμβούλιο των Υπουργών Ευρωπαίων. In linea di principio dovevano essere delle organizzazioni, delle strutture, delle istituzioni democratiche. Δηλαδή, λίγο πολύ ήταν θεσμοί, ήταν δομές, ήταν γενικότερα συστήματα δημοκρατικά. E sotto un certo profilo apparentemente sono democratiche. Και από κάποια άποψη είναι δημοκρατικά. Ma il loro potere reale qual è? Μα η πραγματική τους ισχύ ποια είναι? Questa è una delle prime risposte. Noi, popoli europei, abbiamo delegato a un livello superiore una parte della nostra sovranità. Αυτή είναι μία πρώτη απάντηση που μπορεί να δοθεί. Εμείς οι ευρωπαϊκοί λαοί δώσαμε κατά κάποιο τρόπο την εξουσιοδότηση σε κάποια ανώτερη δύναμη να διαχειριστεί την ανεξαρτησία μας. E tutti noi pensavamo che avremmo delegato la nostra sovranità a un livello superiore dove c'era un'altra democrazia, altrettanta democrazia. Και νομίζαμε ότι είχαμε δώσει αυτή την εξουσιοδότηση σε ένα επίπεδο υψηλότερο, όπου υπήρχε ακριβώς και εκεί πέρα μια δημοκρατία, μια δημοκρατική διαδικασία. E invece adesso scopriamo che a quel livello lì, a quel livello superiore, a uno scalino superiore, non c'è nessuna democrazia. Και τώρα αντιλαμβανόμαστε ότι σε εκείνο εκεί, σε εκείνο το υψηλότερο επίπεδο, δεν υπάρχει δημοκρατία. Sono state fatte leggi importanti come la Costituzione europea cosiddetta, chiamiamola il Trattato di Lisbona. Φτιάχτηκαν αξιόλογοι νόμοι, θα μπορούσαμε να το πούμε το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, που παρουσιάστηκε σαν η Συμφωνία της Λισαβόνας, o come il Trattato di Maastricht, ή η Συμφωνία του Μάστριχτ,
dove apparentemente si è deciso democraticamente, apparentemente. Όπου εκ πρώτης όψεως, γιατί λέω πάντα εκ πρώτης όψεως, επιφανειακά, φαίνεται ότι έγιναν αποφάσεις που λήφθηκαν δημοκρατικά, ελήφθησαν δημοκρατικά. In realtà queste leggi non sono state scritte dai popoli europei, Στην πραγματικότητα, αυτοί οι νόμοι δεν γράφτηκαν από τους λαούς της Ευρώπης, ma sono state scritte dai banchieri. γράφτηκαν από τους τραπεζίτες. Il potere è passato nelle mani dei banchieri, Η εξουσία πέρασε στα χέρια των τραπεζιτών, i quali hanno scritto loro con le loro mani queste leggi. Il trattato di Maastricht è stato scritto dai banchieri. Voi credete che l'abbia scritto il Parlamento europeo? In realtà l'hanno scritto i banchieri mondiali, neanche quelli europei, mondiali. οι οποίοι με τα χέρια τους έγραψαν την συμφωνία του Μάστριχτ. Οι ίδιοι με τα χέρια τους, και όχι μόνο οι Ευρωπαίοι, θα έλεγα ότι ήταν οι διεθνείς τραπεζίτες οι οποίοι έφτιαξαν αυτά τα κείμενα και αυτές τις συμφωνίες. Noi pensavamo di avere un'Europa che si avviava a diventare una federazione di stati. Πιστεύαμε ότι η Ευρώπη κατευθυνόταν προς το να γίνει μια ομοσπονδία κρατών, E invece ci troviamo in un agglomerato di 27 paesi che sono governati dalla Banca Centrale Europea. και τελικά βλέπουμε ότι είμαστε ένα συνοθήλευμα 27 κρατών, το οποίο κυβερνάται από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. E voi pensate che la Banca Centrale Europea sia una banca pubblica? Πιστεύετε ότι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα είναι μια δημόσια τράπεζα? Se lo pensate vi sbagliate. La Can- Banca Centrale Europea è una banca privata. Κάνετε μεγάλο λάθος, είναι μια καθαρά ιδιωτική τράπεζα. Così come lo è la Banca Centrale greca, così come lo è la Banca Centrale italiana, belga, Όπως είναι, tedesca, eccetera, όπως είναι eccetera. η τράπεζα της Ελλάδος, όπως είναι η αντίστοιχη τράπεζα της Ιταλίας, η Βελγική, η Γερμανική και ούτω καθεξής. E le decisioni quindi dei governi e degli stati europei sono subordinati ai privati. Επομένως, οι αποφάσεις των εθνών, των κρατών, οι αποφάσεις των κυβερνήσεων, ουσιαστικά εξαρτώνται από τους ιδιώτες. Sono dettate dai consigli di amministrazione delle banche Καθορίζονται από τα συμβούλια των τραπεζών, che decidono, per esempio, il vostro problema principale, quello del debito. και αποφασίζουν, για να μιλήσουμε για το ελληνικό πρόβλημα, το χρέος, δηλαδή το ελληνικό χρέος. Ma quanta gente sa in Grecia che il costo e il valore del debito greco è stato deciso a Londra da 20 banche che hanno preso decisioni senza nessun controllo democratico? Πόσοι γνωρίζουν ότι το κόστος του ελληνικού χρέους και η απόφαση γι' αυτό ελήφθη στο Λονδίνο από 20 τράπεζες μεταξύ τους, χωρίς να γνωρίζουν τίποτα οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Ecco, questo è il quadro. Allora, io non voglio farla molto lunga, la traduzione allunga il mio discorso, quindi voglio essere breve, ma magari mi farete delle domande, farete delle domande. Αυτό είναι λοιπόν το πλαίσιο. Δεν θέλω να επεκταθώ πάρα πολύ, γιατί θα φύγουμε πάρα πολύ μακριά και έχουμε και ενδεχόμενες ερωτήσεις στη συνέχεια. Γι' αυτό λοιπόν προχωράμε. Dobbiamo essere franchi, quel progetto è stato cancellato, Ας Μάλιστα. είμαστε ειλικρινείς. Εκείνο το σχέδιο σβήστηκε. ma era e rimane un bel progetto. Αλλά ήταν και είναι πάντα ένα ωραίο σχέδιο, ένα όμορφο σχέδιο. Bisogna semplicemente che affrontiamo la questione se vogliamo ricominciare a costruirlo. Απλώς πρέπει να αποφασίσουμε αν θέλουμε να δοκιμάσουμε την περίπτωση να το ξαναφτιάξουμε, να το ξαναεφαρμόσουμε. È chiaro che per ricostruirlo bisogna ritornare in possesso del nostro denaro, innanzitutto. Είναι ξεκάθαρο ότι για να το ξαναφτιάξουμε αυτό, να το ξαναεφαρμόσουμε αυτό το project, θα πρέπει να γίνουμε κύριοι των χρημάτων μας πάλι. Il che significa che bisogna nazionalizzare la Banca Centrale Europea. Δηλαδή να εθνικοποιήσουμε την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα. E trasformarla in una banca internazionale i cui unici soci sono le banche centrali dei singoli stati, tutte nazionalizzate. Και να την κάνουμε μια κεντρική τράπεζα, της οποίας μέλη θα είναι οι 11 τράπεζες ευρωπαϊκές, που θα είναι και αυτές εθνικές και εθνικοποιημένες.
Questo è un primo passo fondamentale, che significa che bisogna annullare il Trattato di Lisbona. Αυτό είναι το πρώτο αποφασιστικό βήμα, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να ακυρώσουμε τη συμφωνία της Λισαβόνας. Ecco, mi ricollego a quello che diceva il mio oratore precedente. Επανασυνδέουμε αυτά που είπε ο προηγούμενος ομιλητής, ο Παναγιώτης ο Πασπαλιάρης. Il potere deve ritornare nelle mani degli stati, Πρέπει να γυρίσει η εξουσία στα χέρια των κρατών, e cioè nelle mani dei popoli. στα χέρια των πολιτών, των λαών. E quindi un nuovo processo costituente europeo deve partire dai referendum popolari. Επομένως, η καινούρια συντακτική διαδικασία, ευρωπαϊκή συντακτική διαδικασία, πρέπει να ξεκινήσει από λαϊκά δημοψηφίσματα. Vi ricordo che l'attuale Trattato di Lisbona fu respinto da 3 referendum popolari. 3. Francia, Olanda, Irlanda. Θυμάμαι ότι η πρόσφατη συμφωνία της Λισαβόνας απορρίφθηκε από 3 ρεφερέντουμ, 3 διποψηφίσματα. Γαλλία, Olanda, Ολλανδία Irlanda. και Ιρλανδία. Dopodiché le regole sono state cambiate, senza dire niente a nessuno. Οπότε μετά αλλάξανε οι κανόνες, χωρίς βέβαια να ενημερωθεί και κάποιος, E si è trasferito il potere di ratificare il trattato ai parlamenti. και μεταφέρθηκε η εξουσία στο να επικυρωθούν οι συμφωνίες στα κοινοβούλια, στα εθνικά κοινοβούλια. E quindi io credo che noi dobbiamo ritornare a questo punto. Sono i popoli che devono decidere se vogliono far parte dell'Europa. Ξαναγυρνάω λοιπόν να λέω ότι πρέπει να είναι οι λαοί αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να αποφασίσουν αν θέλουν να είναι μέρος της Ευρώπης. E quindi bisogna costruire un nuovo processo costituente europeo. Και γι' αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει μια καινούρια συντακτική ευρωπαϊκή διαδικασία. Dove si afferma il principio che tutti i paesi europei, grandi o piccoli, sono uguali. Όπου ξεκάθαρα θα καθορίζεται ότι είτε μικρά είτε μεγάλα τα κράτη είναι ίσα μεταξύ τους. Che è l'unico modo per impedire che i grossi determinino il destino dei piccoli. Και είναι ο μόνος τρόπος ώστε τα μεγάλα ισχυρά κράτη να μην καθορίζουν αυτά τη μοίρα των μικρών κρατών. Ecco, questo è quello che volevo dire per descrivere la situazione in cui ci troviamo. Αυτά ήθελα να πω για να περιγράψω την κατάσταση στην οποία είμαστε σήμερα, ζούμε σήμερα. Tuttavia voglio aggiungere solo una cosa. Θα ήθελα παρόλα αυτά στη συνέχεια να πω ακόμα ένα πράγμα. I padroni del mondo Οι κύριοι του κόσμου, τα αφεντικά του κόσμου, non è una frase che ho inventato io, la dice sempre Paul Krugman, premio Nobel per l'economia. δεν είναι μια φράση που την έχω εφεύρει εγώ, την αναφέρει πάντα ο Πολ Κρούκμαν, το βραβείο Νόμπελ για την οικονομία. Che richiama in inglese The Master of the Universe. The Master of the Universe, τους λέει στα αγγλικά. Ecco, i padroni dell'universo sono diventati molto potenti. Οι κύριοι της υφηλίου, αν θέλουμε να το πούμε, δεν ξέρω να το μεταφράζω σωστά, The Master of Universe, έχουν γίνει πάρα πολύ ισχυροί. Secondo me sono non più di 200-250 persone. Δεν είναι παραπάνω από 200-250 άτομα. Noi, voi, io, non li conosciamo tutti. Qualcuno lo avete sentito nominare. Non so, per esempio, George Soros. Εσείς, εγώ, δεν τους ξέρουμε φυσικά όλους, ή μπορεί να έχουμε ακούσει κάποιον από αυτούς, για παράδειγμα τον George Soros. E altri. Και άλλοι, In essenziale. Molti però non li conosciamo per niente. Αλλά τους περισσότερους δεν τους ξέρουμε καθόλου. Quello che vediamo, cioè quelli che vedete sui canali televisivi, non sono i padroni del mondo. Αυτούς που βλέπουμε, αυτούς που βλέπετε στα media, στα τηλεοπτικά μέσα, δεν είναι οι κύριοι του κόσμου. Sono i maggiordomi dei padroni. Sono οι butler, οι υπηρέτες, ναι. Quelli che portano il caffè. Φέρνουν τον καφέ, τους σερβίρουν. E infatti vi chiudono i canali televisivi perché non è più neanche importante vedere i maggiordomi. Και γι' αυτό σας κλείνουν όπως εδώ στην Ελλάδα τα τηλεοπτικά κανάλια, γιατί δεν έχει και τόση σημασία να βλέπετε τους butler. Ναι. Perché dico questa cosa? Perché sono molto potenti questi signori e non accetteranno che gli si porti via il potere che hanno conquistato. Αυτοί οι κύριοι δεν θα δεχτούν ποτέ να χάσουν την εξουσία την οποία έχουν στα χέρια τους. E quindi se i popoli europei, se voi greci, se noi italiani
cominceremo a dire che rivogliamo indietro la nostra democrazia, certo che reagiranno molto duramente. Και επομένως, εάν οι λαοί της Ευρώπης, οι Έλληνες ή οι Ιταλοί ζητήσουν, απαιτήσουν να γυρίσει πίσω η δημοκρατία, να αποκατασταθεί η δημοκρατία, θα αντιδράσουν πάρα πολύ σκληρά. Per questo io credo che quando si fa la proposta aprire un nuovo processo costituente europeo, bisogna anche sapere che non si uscirà vincitori ciascuno per conto proprio. Γι' αυτό θα θέλω να τονίσω ότι όταν είναι να ξεκινήσει μια διαδικασία, συντακτική διαδικασία ευρωπαϊκή, δεν είναι απόλυτα σίγουρο ότι πάντα στο τέλος θα κερδίσει κάποιος όλα αυτά τα οποία θέλει να κερδίσει. Quindi si pone il problema di aprire una nuova fase e costruire un grande movimento democratico europeo. Επομένως ανοίγει η φάση, η περίοδος κατά την οποία πρέπει να γίνει ένα μεγάλο ευρωπαϊκό δημοκρατικό κίνημα. Sapendo che questa è una fase completamente nuova della storia dell'uomo. Γνωρίζοντας ότι αυτή είναι μια καινούργια τελείως φάση στην ιστορία του ανθρώπου. La crisi del mondo è immensa. Η κρίση του κόσμου είναι μεγάλη, απέραντη. Ed è solo all'inizio. Και είναι μόνο στην αρχή. Io penso che una delle cose che bisogna mettere all'ordine del giorno è che la crescita, come l'abbiamo conosciuta negli ultimi 50 anni, non è più riproducibile. Αυτό που σκέφτομαι εγώ είναι ότι η ανάπτυξη, όπως τη γνωρίσαμε τα τελευταία 50 χρόνια, δεν είναι πλέον επαναλήψιμη. Siamo arrivati ai limiti dello sviluppo. Φτάσαμε στα όρια της ανάπτυξης. Il Club di Roma lo aveva già previsto oltre 40 anni fa. Η Λέσχη της Ρώμης το είχε προβλέψει τουλάχιστον 40 χρόνια πριν. Quindi quando sentite qualcuno dei vostri politici, vostri greci non importa, o italiani o di qualunque paese siano, Germania, che vi dicono state tranquilli, fra poco la crisi finisce e ricominciamo a crescere. Επομένως, όταν ακούμε τους πολιτικούς, είναι είτε Έλληνες, είτε Ιταλούς, είτε σε οποιαδήποτε άλλο κράτος, να μας διαβεβαιώνουν κάντε υπομονή και η κρίση θα τελειώσει, θα αρχίσει πάλι η ανάπτυξη, Semplicemente non credeteli. απλώς μην τους πιστέψετε. O mentono, Ή ψεύδονται, oppure sono ignoranti. ή δεν έχουν γνώση, δεν γνωρίζουν τι λένε. Ναι. Scegliete voi, forse sono e mentitori e ignoranti. Ας διαλέξουμε, ίσως είναι και τα δύο τελικά, και ψεύτες, αλλά και άσχετοι. Ναι. Faccio solo un esempio e finisco. Voi capite che cosa sto dicendo, da questo esempio lo capirete benissimo. Fra 5 anni. Ας δώσω ένα παράδειγμα και ίσως να το καταλάβετε καλύτερα. Σε 5 χρόνια, Nel 2018, στο 2018, la Cina, per esempio, η Κίνα, λόγου χάρη, sarà una Cina e mezzo. θα είναι μια Κίνα και μισή. Perché la Cina cresce del 10% medio anno. Αυξάνεται, έχει αύξηση, ανάπτυξη 10% το χρόνο. E se moltiplichi 5 per 10 fa 50. 5 επί 10 κάνει 50. E che vuol dire molto semplicemente che i cinesi fra 5 anni mangeranno tanta carne quanto la mangiano gli europei. Σε 5 λοιπόν χρόνια οι Κινέζοι θα τρώνε τόσο κρέας όσο τρώνε και οι Ευρωπαίοι. E avranno tante automobili quante abbiamo noi. Και θα έχουν τόσα αυτοκίνητα όσα έχουμε κι εμείς. E vorranno andare in macchina come andiamo noi. Και θα το θέλουν, χρησιμοποιούν το αυτοκίνητο όπως το χρησιμοποιούμε κι εμείς. Non ci saranno più risorse per tutti. Δεν θα υπάρξουν πλέον αποθέματα ενεργειακά για όλους. E questo è il risultato di un principio della fisica, Είναι μια εφαρμογή των αρχών της φυσικής non della politica. και όχι της πολιτικής. E questo principio si espone così. Και αυτή η αρχή εκφράζεται ως εξής. In un sistema finito di risorse, uno Sena. sviluppo infinito è impossibile. Σε ένα πεπερασμένο σύστημα πόρων, uno sviluppo, Infinito è impossibile. μια ανάπτυξη χωρίς πέρας, χωρίς τέλος, είναι αδύνατη. Questo è il punto. Αυτό είναι το σημείο. Noi ci troviamo qui. Allora, noi abbiamo bisogno di una Europa forte e democratica. Έχουμε λοιπόν ανάγκη από μια Ευρώπη δυνατή και δημοκρατική, che diventi un attore di pace su scala mondiale. που να γίνει ένας πρωταγωνιστής της ειρήνης σε παγκόσμιο επίπεδο.
tornando al discorso di Spinelli e di Capodistria, un'Europa di pace non solo al suo interno. Γυρνώντας στο θέμα του Σπινέλη και του Καποδίστρια, μια Ευρώπη ειρήνης, αλλά όχι μόνο στο εσωτερικό της. Ma un'Europa capace di svolgere un'azione di pace su scala mondiale. Αλλά μια Ευρώπη ικανή να αναπτύξει ένα ειρηνικό ρόλο σε παγκόσμιο επίπεδο. Io, se dovessi fare il programma di un governo europeo, italiano o anche greco, ci metterei al primo punto questa frase, la propongo. Εάν επρόκειτο εγώ να φτιάξω ένα κυβερνητικό πρόγραμμα, ελληνικό, Ιταλιάνο ή Ιταλικό, που να απευθύνεται στην Ευρώπη, θα ξεκινούσα ως La frase è questa: noi non parteciperemo più a nessuna azione militare fuori dai nostri confini. Δεν θα συμμετάσχουμε ποτέ πλέον σε μια στρατιωτική επιχείρηση εκτός των ορίων της Ευρώπης. Ecco, questo sarebbe l'inizio di un manifesto nuovo per l'Europa del futuro. Αυτό θα μπορούσε να είναι η αρχή μιας καινούριας διακήρυξης για την Ευρώπη του μέλλοντος. Grazie. Ευχαριστούμε. Μετά τα πολύ ενδιαφέροντα θέματα που άνοιξε ο Τζουλιέτο Κίζα, για τα οποία φαντάζομαι ότι υπάρχουν πολλές ερωτήσεις, κρατήστε τες για να τις υποβάλλετε, όπως και τις τοποθετήσεις σας, μετά την ομιλία του κυρίου Κούκου που ξεκινάει τώρα. Ευχαριστώ. Εγώ πρέπει και να συνοψίσω λίγο, τα όσα είπαν οι δύο προηγούμενοι, αλλά και να αναπτύξω τις δικές μου ιδέες και να βάλω ίσως και κάποια ερωτήματα. Ξεκινώ με την Αίγινα. Επειδή είμαι 5ο χρόνο εδώ και έχω κάνει πάνω από 10 συμμετοχές σε συνέδρια, σε ημερίδες, θεωρώ τον εαυτό μου και λίγο, λες και είμαι κάτοικος της Αίγινας και Αιγινίτης. Πάντα η Αίγινα πρωτοπόρος, θα το έλεγα πάντα αυτό, με το Δήμο της, αλλά και με έναν ιδιαίτερο σύλλογο ενεργών πολιτών που δεν τον βρίσκουμε σε πολλές περιοχές της Ελλάδος τόσο συγκροτημένο. Και ίσως στο μέλλον, κύριε Χολ και κύριε Πανταβέ και σε όλους εσάς που συμμετάσχετε και τον ενισχύετε, ίσως στο μέλλον να είστε παράδειγμα για πολλούς άλλους συλλόγους, για μια συγκρότηση σε άλλους χώρους. Ευχαριστώ λοιπόν τον Σύλλογο Ενεργών Πολιτών της Αίγινας για την πρόσκληση. Βρέθηκα για πρώτη φορά στην Αίγινα το Σεπτέμβριο του 2008 για να μιλήσω στο επιστημονικό συνέδριο τότε με τον κύριο Μπόγρη, αν θυμάμαι καλά, υπεύθυνο του συνεδρίου στο Δημοτικό Σχολείο της Αίγινας. Μετά επιστημονικό σύμβουλο σε ένα διάστημα στην Προεδρία της Αίγινας στο δίκτυο πόλεων Ιωάννη Καποδίστρια, με διοργάνωση ημερίδων, συνεδρίων με τον κύριο Κουκούλη, τον τέος δήμαρχο, τον κύριο Τσατήρη τότε και τον Ιούνιο του 2009. Εκεί λοιπόν το 2009 είχαμε θέσει για πρώτη φορά το πώς αυτοί οι δύο άνδρες, ο Ιωάννης Καποδίστριας και ο Αλτιέρος Σπινέλη, οραματίζονταν την Ευρώπη. Συνέδριο με αυτό το ιδιαίτερο θέμα στην αρχή τότε μιας τεράστιας οικονομικής κρίσης που ούτε φανταζόμασταν, που φυσικά εξελίχθηκε, όπως και κάθε οικονομική κρίση, σε κρίση ηθικών αξιών και θεσμών. Σήμερα η κρίση συνεχίζεται. 4 χρόνια αργότερα ξαναβρισκόμαστε εδώ. Το ερώτημα λοιπόν είναι πολύ καλό που τίθεται από αυτήν την μικρή ημερίδα. Διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή επανεκκίνηση. Εγώ λέω ότι η επιστημονική μελέτη του παρελθόντος, και χαίρομαι που μιλώ μπροστά σε δύο εξαίρετους καθηγητές, την κυρία Παπούλια που γνώρισα σήμερα, αλλά και τον καθηγητή μου, τον ακαδημαϊκό, τον κύριο Σβολόπουλο, που με έκπληξη είδα σήμερα εδώ στην Αίγινα. Η επιστημονική λοιπόν μελέτη του παρελθόντος μας βοηθά να κατανοήσουμε και να λύσουμε πολλά από τα προβλήματα του παρόντος. Θαυμάσιες οι εισηγήσεις και του κυρίου Πασπαλιάρη και του κυρίου Κέζα. Ο κύριος Πασπαλιάρης, μελετώντας το παρελθόν ιστορικός, υποστηρίζει σωστά το ζήτημα του Ιωάννη Καποδίστρια ως θεμελιωτού της ευρωπαϊκής ιδέας. Μεταρρυθμιστής, αυτή είναι η λέξη κλειδί που συγκράτησα εγώ, οπαδός, αλλά εγώ θα πρόσθετα εδώ το ιδρυτής. Ο Καποδίστριας είναι ιδρυτής μιας άλλης κοσμοθεωρίας. Στο λίγο χρόνο της ομιλίας του
μας κάνει γνωστά τα δυνατά σημεία της ευρωπαϊκής πολιτικής του πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδος. Καταθέτει διπλωματικά υπομνήματα ο Καποδίστριας με λύσεις για όλα τα ζητήματα που απασχολούν την Ευρώπη. Το σημαντικό που πήρα εγώ τουλάχιστον από όσα ξέρουμε όσοι ασχολούμαστε με το ζήτημα, αλλά και όσα τίθενται σήμερα για πρώτη φορά, είναι ότι ο κύριος Πασπαλιάρης θέτει το ζήτημα του κρυφού υποστηρικτή των επαναστάσεων. Η εταιρεία που έχω την τιμή να προείσταμαι τα 2 τελευταία χρόνια, η εταιρεία μελέτης έργου Ιωάννη Καποδίστρια, θα δώσει στο σύντομο μέλλον απαντήσεις σε αυτό το ζήτημα με την έρευνα και την επιστημονική μελέτη και έκδοση ανέκδοτων ξένων αρχείων, ειδικά των ρωσικών που επεξεργαζόμαστε αυτόν τον καιρό. Ο επίλογος της εισήγησης του κυρίου Πασπαλιάρη είναι σημαντικότατος. Οι λέξεις σημαντικές είναι σεβασμός στην ελευθερία και αυτοδιάθεση των λαών, κατάργηση μυστικής διπλωματίας, εμβάθυνση της δημοκρατίας, σεβασμός ανθρωπίνων δικαιωμάτων, κατάργηση σύγχρονου δουλεμπορίου των ανθρώπων, γενικός αφοπλισμός, μεταρρυθμίστε τον κόσμο. Είναι ιδέες που και αυτοί οι δύο άνθρωποι είχαν, ο Καποδίστριας περίπου 200 χρόνια πριν και ο Σπινέλη πολύ πρόσφατα. Είναι αυτές οι ιδέες που λείπουν από αυτό το μοντέλο της Ευρώπης που βλέπουμε σήμερα. Ο κύριος Κέζα επικαιροποιεί τις ιδέες του Σπινέλη και τις φέρνει στο σήμερα και το αύριο της Ευρώπης. Στο αγγλικό κείμενο το οποίο εγώ είχα τουλάχιστον να μελετήσω τις προηγούμενες μέρες, μου έκανε εντύπωση μια ιδιαίτερη ορισμός, δεν τον άκουσα σήμερα ή ίσως να μην κατάλαβα. Το χρησιμοποιεί τον ορισμό και μάλλον τον φτιάχνει ο κύριος Κέζα, The Global Troika's Apartheid. Σκληρός ορισμός, αλλά εγώ αναρωτιέμαι, αυτή είναι η Ευρώπη που οραματιζόμαστε? Πρέπει να ξαναχτίσουμε τους θεσμούς, λέει ο κύριος Κέζα. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να αποφασίζει για όλα. Επίσης, λέει, δεν συνεργαστήκαμε, κάτι πολύ σημαντικό, μέχρι σήμερα, οι λαοί μεταξύ μας, να γίνει κάτι πιο σημαντικό, να υπάρχει ίσως ένα κίνημα. Τι συνέβη, αναρωτιέται, τα τελευταία 30 χρόνια, από ένα θαυμάσιο project καταλήγουμε σε μια κόλαση. Αναφέρει τη λέξη πραξικόπημα. Είναι πολύ βαριές εκφράσεις, οι οποίες όμως απεικονίζουν σε ένα μεγάλο μέρος το τι σημαίνει σήμερα στην Ευρώπη. Κυβερνούν οι τράπεζες? Αυτό το ερώτημα που ξέρουμε βέβαια την απάντηση και είναι πικρή για όλους. Πέρα από αυτές τις δύο θαυμάσιες λοιπόν εισηγήσεις που τόνισα κάποια σημεία που εμένα μου έκαναν ιδιαίτερη εντύπωση και ίσως να προκαλέσω έτσι και την συζήτηση που θα ακολουθήσει, θα ήθελα να κλείσω με κάποιες σκέψεις μου. Άραγε η Ευρώπη του σήμερα είναι η Ευρώπη του Μέτερνιχ? Λες και δεν πέρασε μία ημέρα, έχουμε πάλι ένα διευθυντήριο των μεγάλων δυνάμεων, έχουμε μια σε εισαγωγικά ιερά συμμαχία με δορυφόρους κάποια μικρότερα κράτη που τα επηρεάζει. Πέρασαν 200 χρόνια περίπου από τότε. Είναι αυτή η Ευρώπη του Μέτερνιχ, αυτή που ζούμε? Η Ευρώπη που οραματίστηκε ο Ιωάννης Καποδίστριας και ο Αλτιέρο Σπινέλη είναι εντελώς διαφορετική από την Ευρώπη που βλέπουμε σήμερα. 200 χρόνια πριν, ο Ιωάννης Καποδίστριας οραματίστηκε μια άλλη ένωση, η οποία με την ίδρυσή της, Alliance Solidaire, θα εγγυόταν την εσωτερική και εξωτερική ειρήνη και ασφάλεια όλων των κρατών της Ευρώπης. Λέει ο Καποδίστριας ότι πρέπει να προστατευτεί η Ευρώπη από τη χρήση βίας και επίσης να περιοριστούν οι επεκτατικές βλέψεις των μεγάλων σε βάρος των μικρών κρατών. Με τη συμμαχία αυτή θα μειώνονταν οι επαναστάσεις, αλλά και θα ελέγχονταν το δίκαιο του ισχυροτέρου. Προσπάθησε να καταργήσει ουσιαστικά την αρχή των επεμβάσεων, κάτι που τελικά δεν κατάφερε. Μιλάει σε αυτά τα υπέροχα υπομνήματα, είναι 3 τα υπομνήματα με ημερομηνίες, υπάρχουν σε αυτό το θαυμάσιο βιβλίο που ελπίζω να ξαναβγεί από το Δήμο της Αίγινας, το συνέδριο που κάναμε τότε το 2009. Τα υπομνήματα λοιπόν με ημερομηνίες 6 Ιουλίου του 1818, λίγο πριν ξεκινήσει το συνέδριο του Άχεν, 1 Νοεμβρίου και 31 Δεκεμβρίου του 1818. Είναι κυριολεκτικά μνημειώδη κατά την άποψή μου. Πολεμά ο ίδιος ο Καποδίστριας στην ίδρυση της Ιεράς Συμμαχίας. Βάζει συνεχώς υποθέσεις στα κείμενά του, προσέξτε πώς λειτουργεί, για να εξηγήσει πού θα οδηγούνταν τα πράγματα αν καταλήγαμε στο αντίθετο συμπέρασμα από τα δικά του. Είναι ένας περίεργος τρόπος σκέψης,
μαθηματικός τρόπος, ο οποίος τρόπος τον ακολουθεί σε όλη του την διπλωματική σταδιοδρομία και πετυχαίνει σημαντικά αποτελέσματα. Σε αυτά τα υπομνήματα, κάτι που δεν είναι ευρέως γνωστό, μιλάμε πάθος κατά της βρετανικής πολιτικής. Με πάθος πραγματικό. Και οι Άγγλοι φυσικά αυτό δεν θα το ξεχάσουν ποτέ. Αν έρθουμε στο σήμερα θα δούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πάσχει από τα ίδια προβλήματα. Δηλαδή ότι η Ένωση δεν είναι ουσιαστική και οι επεμβάσεις των μεγάλων κρατών και συνέπεια της παγκοσμιοποίησης συνεχίζονται. Αυτό που ξέχασα να σας πω για να συνδέσω με τα προηγούμενα είναι ότι δεν είναι τυχαίο ότι όλη αυτή η διπλωματική δράση από το Άαχεν, γυρίζω πάλι στο Καποδίστρια, σε 2 μόλις συνέδρια έκανε πολλούς ιστορικούς να τον χαρακτηρίσουν αρχιτέκτονα της ειρήνης των 100 ετών, 1815-1914 που ξεκίνησε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η έκρηξη κοινωνικών επαναστάσεων πλέον για το μέλλον, κατά τη γνώμη μου, είναι αναπόφευκτη. Την εποχή του Καποδίστρια τα προβλήματα των λαών της Ευρώπης έγιναν τελικά ασήκωτα βαρύδια και διέλυσαν την Ιερά Συμμαχία. Σήμερα έχουμε το ίδιο σκηνικό και πλέον μπροστά μας είναι η διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Σπινέλη, 120 χρόνια μετά τον Καποδίστρια, πάλεψε για τις ίδιες αξίες, πάλεψε για μια ευρωπαϊκή ενοποίηση αξιών και πολιτισμού, δηλαδή για την Ευρώπη που όλοι ονειρευόμαστε. Προσπάθησε να δημιουργήσει με τις προτάσεις του μια πανευρωπαϊκή συνεργασία ανεξάρτητη από τις μεγάλες δυνάμεις που επηρεάζουν τον ευρωπαϊκό χώρο. Πρέπει σήμερα να αποκτήσουμε στην Ευρώπη μια συλλογική συνείδηση. Την ευρωπαϊκή συνείδηση, η οποία σε καμιά περίπτωση δεν είναι η αλωτρίωση των λαών στο όνομα κάποιας αόρατης ευρωπαϊκότητας σε εισαγωγικά. Είναι η αυτόνομη συμμετοχή μέσα σε ένα μεγαλύτερο σύνολο, όπου όμως η ιδιαίτερη ιστορική παράδοση, οι τοπικές διαφορές και οι ιδιαίτερες ανάγκες κάθε μέρους θα είναι απόλυτα σεβαστές. Και αυτό νομίζω είναι ένα ακόμη από τα μηνύματα που μας στέλνουν και σήμερα οι 2 μεγάλοι Ευρωπαίοι πολιτικοί. Η ιστορία διδάσκει. Μία άλλη Ιερά Συμμαχία υπάρχει, όπως είπα και προηγουμένως, σήμερα στην Ευρώπη. Αυτό όμως έχει μια ιστορία. Να δείτε λοιπόν όταν μελετήσουμε στρατηγικά την ιστορία, τι ωραία συμπεράσματα βγαίνουν. Ο Χένρι Κίσιγκερ το 1954 κάνει διδακτορικό με θέμα τις πολιτικές του Μέττερνιχ. Κρατήστε τις ημερομηνίες. 1954. Είναι η διδακτορική του διατριβή. Αργότερα ο Υπουργός Εξωτερικών ΗΠΑ τις κάνει πράξη. Έτσι. Είναι απλά. Τηρεί αυτό που μελέτησε πιστά σε όλη του τη ζωή. Αποκαλεί δε ο Κίσιγκερ τον Καποδίστρια, σε ένα βιβλίο που έβγαλε το 1974, συνταγματικό διαιτητή της Ευρώπης. Τον αποκαλεί ο ίδιος ο Κίσιγκερ. Τι φοβάται ο μεγάλος Κίσιγκερ από τον Καποδίστρια? Φοβάται τα χαρακτηριστικά του σύγχρονου ηγέτη που έχει ο Καποδίστριας και το υποστήριξα και σε μια πρόσφατη συνέντευξη που έδωσα στην Ελευθεροτυπία για το έργο της εταιρείας μελέτης έργου Ιωάννη Καποδίστρια. Όταν με ρώτησε ο δημοσιογράφος τη μεθοδολογία του, απάντησα με πολύ λίγες εκφράσεις, μαθηματικός τρόπος σκέψης που συνέδεε άμεσα το στόχο που έβαζε με το αποτέλεσμα, μικρές ομάδες εργασίας δίπλα του που τον πιστεύουν και δουλεύουν σκληρά, κανείς δεν ξέρει ότι με 11 συνεργάτες άγνωστους, ακόμα και ο Νικόλαος Πηλιάδης, ο πρωθυπουργός, είναι άγνωστος στους πολλούς, έφτιαξε κράτος, στρατηγική και βήμα-βήμα επίτευξη του στόχου. Διαπραγμάτευση, αυτή είναι η λέξη που πρέπει και στη συζήτηση να μας βασανίσει λίγο, τόλμη, φαντασία και κυρίως αγάπη προς την πατρίδα. Το μοντέλο, κατά τη γνώμη μου, ενός σύγχρονου πολιτικού. Διαπραγμάτευση. Θα σας πω ένα για αυτό το πολύ σοβαρό όρο. Στο ζήτημα των συνόρων και τη διαπραγμάτευση που έκανε ο Καποδίστριας, ένα μάθημα που κάνω στη Σχολή Εθνικής Αμήνης 4 ώρες ανάπτυξη, το πόσο ο Καποδίστριας διαπραγματεύτηκε τα σύνορα και μέσα σε ένα πολύ μικρό χρόνο τα υπερδιπλασιάζει, 1828-1830, τι κάνει? Όταν οι πρεσβευτές αποχωρούν των μεγάλων δυνάμεων από την Κωνσταντινούπολη, δεν φεύγουν να πάνε στις πατρίδες τους, διαπραγματεύεται με τον καθένα ξεχωριστά, τους πρεσβευτές Βρετανίας, Στράτφορντ Κάνινγκ, της Γαλλίας, νομίζω η Μποπιέρ, και της Ρωσίας. Και πού τους πάει? Τους πάει στον Πόρο. Καταφέρνει και τους φέρνει στον Πόρο και διαπραγματεύεται σκληρά εντός έδρας για να πετύχει πολλά από αυτά για το εδαφικό που τελικά πέτυχε
ολοκληρώνοντας μία διαδρομή πολύ μικρή και το πετυχαίνει πότε, συμπτωματικά 13 μέρες πριν δολοφονηθεί. Τα μεγάλα σύνορα. Σήμερα, αν το φέρουμε στο σήμερα για τη διαπραγμάτευση που κάνει αυτή η χώρα, τα μνημόνια υπογράφηκαν στις Βρυξέλλες. Λοιπόν, ποιο είναι το αποτέλεσμα για την Ελλάδα όταν τα μνημόνια, αυτά που τη χώρα τη βάζουν σε τέτοια μεγάλη και να μην πω τουλάχιστον για τα επόμενα 20, 30, 50 χρόνια πρόβλημα ζωής για πολλές, για την επόμενη γενεά τουλάχιστον, υπογράφονται σε ξένη χώρα και όχι εδώ που μπορούμε τη διαπραγμάτευση να την κάνουμε καλύτερα. Αν την κάνουμε. Σήμερα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο το οποίο άκουσα από τον κύριο Ικέζα. Αναφέρει για 10% ανάπτυξη το 2018 στην Κίνα, 10% ανάπτυξη που έχει και τώρα η Κίνα. Εμείς λοιπόν με τους οικονομολόγους, γιατί αναπτύσσουμε αυτή τη στιγμή το οικονομικό έργο του Καποδίστρια σε αυτό το μικρό χρόνο που έμεινε στην Ελλάδα ως κυβερνήτης, βλέπουμε λοιπόν με τα σημερινά δεδομένα, και αυτό το κάνουν οι οικονομολόγοι που είναι και μέλη της εταιρείας, αυτό θα βγει και επισήμως ως επιστημονικό κείμενο, ότι το 10% της Κίνας το είχε η Ελλάδα το 1829 ανάπτυξη. Με τον Καποδίστρια και με την Ελλάδα σε πόλεμο. Και με την Ελλάδα ουσιαστικά ανύπαρκτη. Έτσι. 10% ανάπτυξη με σημερινούς όρους. Σήμερα διαφθορά σε πολλούς τομείς της κοινωνίας υπάρχει παντού στην Ευρώπη. Δεν θεωρώ ότι η διαφθορά είναι ελληνικό φαινόμενο. Η διαφθορά δεν αφορά μόνο τον Ευρωπαϊκό Νότο, την Ελλάδα, την Ιταλία, την Ισπανία, ή μόνο την Ελλάδα ή την Ιταλία. Και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους τους Ευρωπαίους πολίτες. Σαφώς και πρέπει στην Ελλάδα να γίνουν πολλές μεταρρυθμίσεις. Σαφώς και πολλά από αυτά που γίνονται είναι πολύ σωστά. Και εμείς οι ίδιοι ευθυνόμαστε ο καθένας προσωπικά όμως για το τι συμβαίνει γύρω μας. Ευθυνόμαστε γιατί αφήσαμε ένα σύστημα πολιτικού κοντζαμπασισμού 200 χρόνια περίπου να κυβερνά αυτόν τον τόπο με μικρά φωτεινά διαλύματα. Διέρη και βασίλευε και φανερό το έλλειμμα της παιδείας και του πολιτισμού γύρω μας. Αυτός ο βαθιά δημοκρατικός άνθρωπος, ο Ιωάννης Καποδίστριας, αγωνίστηκε για την παιδεία σε όλη του τη ζωή. Το 1804, όταν είναι γραμματέας επικρατείας στην Δημοκρατία των 7 Ηνωμένων Νήσων και τον πλησιάζουν για πρώτη φορά οι οπλαρχηγοί, οι οποίοι του λένε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για να μπει σε σειρά ένα σχέδιο για την απελευθέρωση της Ελλάδας από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, απαντά ο Καποδίστριας. Πρώτα πρέπει να μορφώσουμε Έλληνας και έτσι να ιδρυθεί η Ελλάς. Κατηγορήθηκε γι' αυτό ότι είναι εναντίον των επαναστάσεων. Σας ρωτώ με το χέρι στην καρδιά, είχε δίκαιο 200 χρόνια μετά? Απαντήστε. Δείτε γύρω σας και απαντήστε αν υπάρχει παιδεία, αν υπάρχει πολιτισμός σε αυτή τη χώρα που γέννησε και την παιδεία και τον πολιτισμό. Διαχρονικό λοιπόν το αίτημα και αναπάντητο και στις μέρες μας. Το παράδειγμα όμως το άλλο και το σημαντικό και είναι παγκόσμιο παράδειγμα ενός ηγέτη είναι αυτό που συμβαίνει με τον Καποδίστρια. Δηλαδή, ένας αριστοκράτης πλούσιος, και αυτό θα ήθελα να είναι και ερώτημα ίσως για συζήτηση μετά, ένας αριστοκράτης πλούσιος να δολοφονείται από το κεφάλαιο. Αυτό είναι πρωτοφανές παράδειγμα στην παγκόσμια πολιτική ιστορία. Η εταιρεία μελέτης έργου Ιωάννη Καποδίστρια δίνει μεγάλη έμφαση στην εκπαίδευση και την παιδεία γενικότερα. Τα 2 τελευταία χρόνια έχουμε κάνει 100 διαλέξεις και παραπάνω σε σχολεία και ημερίδες, παραστάσεις με ιστορικό περιεχόμενο και μια μεγάλη συμφωνία με τη Ρωσία, η οποία μια μικρή επιστημονική εταιρεία ξεκίνησε σιγά σιγά και υπέγραψε μια συμφωνία με έναν μεγάλο επιστημονικό οργανισμό της Ρωσίας, στην Αγία Πετρούπολη, και σε λίγο χρόνο θα έχουμε ένα δίτομο έργο το οποίο θα βοηθήσει και την έρευνα την ιστορική να προχωρήσει σε μεγαλύτερα μονοπάτια. Έχουμε επίσης μια συνεργασία ταυτόχρονη με 3 χώρες, με άλλες 2 χώρες εκτός της Ρωσίας, με την Ελβετία και την Αυστρία, για ημερίδες και συνέδρια που θα κάνουμε τον επόμενο χρόνο μέχρι τέλος του 2014. Έτσι, τα αιτήματα που έθεσε ο Καποδίστριας αλλά και ο Σπινέλη θα προσπαθήσουμε να τα θέσουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο και να προκαλέσουμε έτσι μια μεγάλη συζήτηση όσο μπορούμε με τις μικρές μας δυνάμεις. Θα κλείσω λέγοντας ότι κάποιος πρέπει να τους φοβήσει. Κάποιος πρέπει να τους φοβήσει. Ενώ το σε εισαγωγικά Ευρωπαϊκό Διευθυντήριο. Με την κινητοποίηση των χωρών του Ευρωπαϊκού Νότου, με τη σκληρή διαπραγμάτευση και με τη χρησιμοποίηση ισχυρών χαρτιών
που μπορεί να είναι και στον οικονομικό ίσως τομέα, αλλά και σε άλλους τομείς, με μια σκληρή διαπραγμάτευση, ίσως κάποιοι φοβηθούν όταν κάποιος σκληρός διαπραγματευτής αποφασίσει τη χώρα να την πάει αλλού ή να απειλήσει ακόμα και με την αποχώρησή της. Δεν είναι κακό. Στη διαπραγμάτευση επιτρέπονται όλα. Δεν λέμε η Ελλάδα να φύγει από πουθενά. Ανήκει στην Ευρώπη η Ελλάδα. Η Ελλάδα ίδρυσε την Ευρώπη πολιτιστικά. Αλλά ίσως μια καλή διαπραγμάτευση να βάλει ορισμένους να σκεφτούν. Αυτά είναι χαρτιά που φοβίζουν. Αλλιώς θα κατατήσουμε οι Κινέζοι της Ευρώπης. Αυτό είναι το σχέδιο. Οι Κινέζοι της Ευρώπης. Φτηνά ημερομίσθια και η Κίνα είναι μακριά. Εδώ έχουμε χώρες στο Νότο που δουλεύουν καλύτερα και είναι και πιο κοντά. Προτείνω, κύριε Κέζα, αυτή την ημερίδα να την επαναλάβουμε σε σύντομο χρόνο στην Ιταλία. Αυτή είναι η πρότασή μου σήμερα και μετά ίσως σε μια άλλη χώρα. Και να ζητήσουμε την υποστήριξη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Σιγά σιγά. Να βάλουμε ένα θέμα προς συζήτηση που να προχωρήσει βήμα-βήμα, όπως έκανε ο Καποδίστριας στη ζωή του, και ίσως φέρει κάποια αποτελέσματα. Έτσι δημιουργείται ένα κίνημα ενεργών πολιτών σε όλη την Ευρώπη. Πρέπει να πολεμήσουμε για να δώσουμε στα παιδιά μας την Ευρώπη που οραματίστηκαν. Ο Ιωάννης Καποδίστριας, ο Αλτιέρο Σπινέλη και άλλοι μεγάλοι Έλληνες πολιτικοί και Ευρωπαίοι πολιτικοί. Είναι η ιερή μας, νομίζω, υποχρέωση. Κινητοποίηση λοιπόν και επανεκκίνηση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τους τρεις ομιλητές για τις τόσο ενδιαφέρουσες διαφορετικές προσεγγίσεις που ωστόσο νομίζω ότι μοιράζονται κοινά συμπεράσματα. Θα ήθελα να παρακαλέσω όποιοι έχουν να κάνουν κάποιες ερωτήσεις ή τοποθετήσεις να προχωρήσουν. Παρακαλώ. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Γρηγόρης Μαλτέζιος, στους φίλους δεν με ξέρουν. Είμαι γεννήτης εδώ και 5 γενιές το ψάχνω. Είμαι ψυχολόγος πράσινος, αν αυτό δεν λες τίποτα. Θεωρώ ότι σήμερα είναι μια ιστορική ημέρα. Μια ιστορική ημέρα, ίσως να έχει μια πρωτοπορία, να ξεκινάει και να είναι πρώτη σε πολλά πράγματα. Δεν θέλω να κάνω ανάλυση, έχω μια πρόταση συγκεκριμένη. Να προτείνω να ξεκινήσει από εδώ σήμερα, από την ημερομηνία αυτή, με μια ομάδα εδώ να διαβουλευτούμε, μια διακήρυξη της Αίγινας με τίτλο «Η νέα Ευρώπη που θέλουμε για τα παιδιά μας» και τα εγγόνια μας, θα λέγω. Η νέα Ευρώπη που θέλουμε, όχι αυτή η Ευρώπη που μας επιβάλλανε η Τρόικα και αυτή η καταστροφή, όχι αυτή την Ευρώπη που είναι υπόδουλοι οι δίθεν πολιτικοί που μας εκφράζουν, οι οποίοι δεν κάνουν καμία διαπραγμάτευση, δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή και για τα πιο απλά, για το ΦΠΑ το 23 ζητάμε την έγκριση της Τρόικα. Αν είναι δυνατόν, δηλαδή γιατί μέσα στην πατρίδα μας, κάτι που εφαρμόζουν σε άλλες χώρες, να ζητάμε την έγκριση για να πάμε να κατορίσουμε αυτή την Τρόικα. Εκεί έχουμε φτάσει. Λοιπόν, η διακήρυξη της Αίγινας σήμερα είναι μια ευκαιρία με βάση τις αρχές του Καποδίστρια και του Σπινέλη, με βάση τα ωραία που μας είπε και ο Ιταλός φίλος μας και οι δύο Έλληνες, οι δύο Αιγινίτες, εγώ τους θεωρώ, γιατί δεν έχουμε μελετήσει το Καποδίστρια είναι, να βγάλουμε και την τροπή πάνω που δολοφονήθηκε ο Καποδίστριας. Δεν έχει σημασία στην Αίγινα ή εδώ πέρα, πάντως έστησε την πρωτεύουσα. Μην ξεχνάτε ότι όλες τις φυλακές τι λέγαμε εμείς, ήταν ορφανοτροφείο, έγιναν σε ένα χρόνο μέσα. Και δουλέψανε όλοι μαζί οι Αιγινίτες για να φτιάξουν αυτό το κτίριο. Λοιπόν, προτείνω παράλληλα ο Δήμος μας να ονομαστεί Δήμος Αιγινητών, όχι Δήμος Αίγινας, όπως λέμε Δήμος Αθηναίων, είναι ο Δήμος Αιγινητών και ο Δήμος Αιγινητών να βγάλει την διακήρυξη για τη Νέα Ευρώπη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαλτέζο. Ο κύριος Δημήτρης Νικολόπουλος. Ένα λεπτό να πάρω μια... Πίσω σας. Όχι, γιατί γράφεται... Ευχαριστώ πολύ. Μία ερώτηση γενικού χαρακτήρα, η οποία απευθύνεται κατά βάση και προς τους τρεις ομιλητές.
ακούστηκε ότι μια εθνικοποιημένη Ευρωπαϊκή Τράπεζα, στην οποία θα μετέχουν όλες οι εθνικές τράπεζες των χωρών μελών της Ευρώπης, ενδεχομένως θα δώσει μια κάποια λύση στο σημερινό πρόβλημα της Ευρώπης. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Κατά πόσο είναι δυνατόν, όταν υπάρχει μια τόση μεγάλη διαφορά ανάμεσα στις βιομηχανικά αναπτυγμένες ευρωπαϊκές χώρες και στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, που από άποψη βιομηχανίας υστερούν κατά πολύ, αυτή η εθνικοποιημένη τράπεζα να βοηθήσει ώστε αυτή η διαφορά, που κατά τη γνώμη μου αποτελεί και το κύριο αίτιο της μη αρμονικής συνύπαρξης των ευρωπαϊκών χωρών και της μη κοινής πορείας προς το ευρωπαϊκό όραμα, κατά πόσο αυτή η εθνικοποιημένη Ευρωπαϊκή Τράπεζα μπορεί να λύσει αυτό το πρόβλημα της διαφοράς. Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αν θα είχε ένα νόημα ο Ευρωπαϊκός Νότος να απεγκλωβιστεί από το καταναλωτικό βιομηχανικό μοντέλο, κατά ποιαν έννοια, αφού δεν παράγουμε αυτή την τεράστια σωρία των βιομηχανικών προϊόντων, τα οποία τα εισάγουμε από τις αναπτυγμένες, δεν θα έπρεπε να μοιηθούμε ενδεχομένως σε έναν άλλο τρόπο ζωής, που δεν θα καταναλώναμε τόσα προϊόντα, αφού έτσι κι αλλιώς δεν τα παράγουμε. Και λέω και το τελευταίο, μήπως θα είχε νόημα στα πλαίσια μιας ευρωπαϊκής έστω συνεννόησης, για να προστατευτεί ο βιομηχανικά καθυστερημένος Νότος, να επανέλθει προβληματική για την ύπαρξη δασμολογίων για τα εισαγόμενα βιομηχανικά προϊόντα. Ευχαριστώ πολύ. Σε ό,τι μπορώ να απαντήσω. Να απαντήσουμε πρώτα στον κύριο Νικολόπουλο. Δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά για αυτό το τελευταίο που είπατε, περί των προϊόντων, τα οποία είναι αδύνατο να ανταγωνιστούμε αυτές τις χώρες. Αδύνατον. Και έπρεπε ήδη αυτό μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει λυθεί. Θα σας πω τι λέει ο Καποδίστριας το 1829 στη Δέλτα Εθνοσυνέλευση στο Άργος. Θα σας πω, θα φτάσω στο δικό σας. Ο Καποδίστριας λοιπόν λέει για την Ελλάδα το 1829, κάνοντας απολογισμό και καταθέτοντας τον πρώτο προϋπολογισμό, που τονίζω, Αύγουστο του 1829 είναι μηδενικός. Έσοδα-έξοδα στο 0. Χωρίς το δάνειο των μεγάλων δυνάμεων και πληρώνοντας τους τεράστιους τόκους των ληστρικών δανείων. Εντάξει. Λοιπόν, εκεί λέει ο Καποδίστριας σε ένα σημείο, μελετώντας τα πρακτικά της Εθνοσυνέλευσης. Η γεωργία, η κτηνοτροφία και η ναυτιλία είναι οι τρεις πυλώνες που θα κρατήσουν την Ελλάδα ανεξάρτητη στους αιώνες των αιώνων. Βάλτε και τον τουρισμό μέσα. Δείτε τι έχει γίνει 200 χρόνια. Γεωργία, τέλος. Όλοι στα αστικά κέντρα και τελείωσε. Ασχολούμαστε. Όχι μόνο με το της Ευρώπης. Έχουμε και εμείς φταίξιμο. Όχι. Έχουν και οι Έλληνες πολιτικοί και εμείς οι ίδιοι φταίξιμο. Δεν φταίνε για όλα οι Ευρωπαίοι. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Ας αφήσουμε να τοποθετηθεί. Λοιπόν, μπορείτε να τοποθετηθείτε μετά. Ναι. Δείτε τι έγινε λοιπόν. Η γεωργία εγκαταλείφθηκε. Η κτηνοτροφία το ίδιο, εισάγουμε μάλλον ένα μεγάλο μέρος, νομίζω 50-60% από κρέας, εισαγωγή, ενώ θα μπορούσαμε να είμαστε αυτάρκεις και να εξάγουμε, όπως το κάνει η Κύπρος ας πούμε, και η ναυτιλία τα πλοία μας με ξένη σημαία. Ούτε εκεί δεν καταφέραμε να κάνουμε μια διαπραγμάτευση οι πολιτικές κυβερνήσεις με τους εφοπλιστές και να δικαιολογήσουν κάποιο κέρδος από εδώ και από εκεί. Τώρα, όσον αφορά την εθνικοποίηση της τράπεζας που είπατε, ναι, θα πρέπει να βάλουμε αυτούς τους όρους μέσα. Ναι, κατάλαβα. Θα πρέπει να βάλουμε αυτούς τους όρους μέσα. Δηλαδή, κάποιοι πάλι στην Ευρώπη να πούν ότι πώς μετέχει το κάθε κράτος. Δεν μπορεί η Μολδαβία να αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Γερμανία, ας πούμε. Η Γερμανία δεν αντιμετωπίζει πρόβλημα. Άρα, σε εκείνη την εθνικοποίηση και στα δάνεια που θα δοθούν και με τον τρόπο που θα δοθούν, πρέπει να βάλουμε κάποια όρια. Αυτό ένα σύνταγμα δίκαιο και κάποιοι ευρωπαϊκοί θεσμοί σωστά στημένοι θα μπορούσαν να το κάνουν. Έτσι. Αλλά αυτό απαιτεί δυνατούς Έλληνες πολιτικούς, με όλα τα λάθη τους. Και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής μας έβαλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, και αντιμετώπισε κάποια πράγματα σωστά, με όλα τα λάθη τους επαναλαμβάνω, αλλά και ο Παπανδρέου στα πρώτα του χρόνια αν θυμάμαι, με τα μεσογειακά προγράμματα τουλάχιστον είχε μια καλή τακτική διαπραγμάτευση
Μετά γίνανε πάρα πολλά λάθη, δυστυχώς. Αλλά υπήρξε μια καλή διαπραγμάτευση σε ορισμένα σημεία. Έτσι. Ναι. Και παλαιότερα στο παρελθόν και από άλλους πολιτικούς οι οποίοι είναι χαμένοι. Κανείς δεν γνωρίζει ούτε τον Αλέξανδρο Κουμουνδούρο, κανείς δεν γνωρίζει τον Θεοτόκη, όλοι όμως γνωρίζουν τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ο Θεοτόκης όμως μάζεψε τα οικονομικά που άφησε ο Χαρίλαος Τρικούπης δυστυχώς στην πτώχευση, κάνοντας μεγάλα έργα, αλλά πώς, δανειζόμενος από αγγλικές τράπεζες, που τον διαλύσανε στο τέλος. Έτσι. Εκείνος ο καημένος ο Θεοτόκης δεν αναφέρεται πουθενά, ο οποίος παρήγγειλε και τα θωρηκτά. Έτσι. Βάζουμε μερικά ερωτήματα. Αυτό. Ο κύριος. Ναι. Ο κύριος εκεί. Και μετά ο κύριος Αλατόπουλος. Ο κύριος Κέζα είπε ότι θα ακούσει και άλλες ερωτήσεις και θα απαντήσει στη συνέχεια συνολικά και σε αυτή την ερώτηση. Α, εντάξει. Θέλω να επισημάνω ένα πράγμα, ότι αυτή η διακυβέρνηση των τραπεζών έχει βάλει στόχο σε όλη την Ευρώπη όλες τις λαϊκές κατακτήσεις που είχαν γίνει από το 1945 έως το 1954. Δηλαδή, είναι στόχος η υγεία, η παιδεία και οι κοινωνικές και τα εργατικά δικαιώματα. Και δεν είναι τυχαίο ότι ενώ είναι απολύτως σαφές ότι οι πολιτικές που επιβάλλουν δεν θα κάνουν το χρέος μικρότερο, αντίθετα το μεγαλώνουν, ο στόχος αυτών των πολιτικών είναι ακριβώς να πετύχουν από την Ελλάδα πρώτα την ιδιωτικοποίηση των πάντων και να μας αναγκάσουμε να δώσουμε γη και είδο. Τώρα, ένα πράγμα που με ενοχλεί στις περισσότερες συζητήσεις αυτού του είδους είναι ότι μιλάμε για την Ευρώπη του Νότου και δεν μιλάμε καθόλου για την Ανατολική Ευρώπη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, μερικοί από τους καλύτερους και πετυχημένους λαϊκούς αγώνες έχουν γίνει στη Ρουμανία, στην Βουλγαρία. Δεν τους αναφέρω. Το μέτωπο των λαών αναγκαστικά και σίγουρα θα πρέπει να έχει και αυτούς τους λαούς. Όταν μιλάμε για την Ρουμανία, παραδείγματος χάρη, σε μια προσπάθεια ιδιωτικοποίησης της υγείας στη Ρουμανία έγινε λαϊκός εξαισθηκωμός με κεντρική προσωπικότητα έναν μετανάστη Παλαιστίνιο που λεγότανε Αραφάτ. Δεν έγινε στην Ελλάδα καμία, ας πούμε, γνωστοποίηση αυτής της ιστορίας και το μόνο που κάνουμε είναι να κοιτάμε τους δικούς μας αγώνες, δίχως να μαθαίνουμε για τους αγώνες των γειτόνων και όχι μόνο των Νοτίων, Ιταλών και Πορτογάλων και Ισπανών, αλλά και Ρουμάνων, Σλοβαίνων, Κροατών, Σερβών και Βουλγάρων. Io non sono un economista, quindi prendete le cose che dico con un po' con beneficio di inventario. Δεν είμαι οικονομολόγος και επομένως δώστε κάποια ανοχή σε αυτές τις δηλώσεις τις οποίες κάνω. Però alcune cose mi sono chiarissime. Αλλά όμως κάποια πράγματα είναι ξεκάθαρα. Allora, a dicembre dell'anno scorso la Banca Centrale Europea ha erogato 1.000 miliardi di euro, sottolineo 1.000 miliardi di euro. Το Δεκέμβριο του περασμένου έτος η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έδωσε 1.000 δισεκατομμύρια, το επαναλαμβάνω, 1.000 δισεκατομμύρια ευρώ mettendole a disposizione delle banche europee στη διάθεση των ευρωπαϊκών τραπεζών al tasso di interesse dell'1%. με επιτόκιο 1%. Questo dimostra che la Banca Centrale Europea emette denaro. Αυτό αποδεικνύει ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εκδίδει χρήμα, ma non lo dà agli Stati europei. αλλά δεν το δίνει στα ευρωπαϊκά κράτη. Non lo dà
sulla base del trattato di Maastricht. Δεν τα δίνει βάσει της συμφωνίας του Μάστριχτ. Però il problema è questo, che quei 1.000 miliardi dove sono andati a finire? Το πρόβλημα είναι αυτό. Πού κατέληξαν αυτά τα 1.000 δισεκατομμύρια? Sono stati usati per comprare il debito greco, il debito italiano, il debito spagnolo, il debito portoghese, al tasso del 4, 5, 6%. Χρησιμοποιήθηκαν για να αγοραστεί το ελληνικό χρέος, το ιταλικό χρέος, το ισπανικό χρέος, το πορτογαλικό χρέος με ένα επιτόκιο της τάξης των 4 και 5%. Con il risultato che in questo modo la Banca Centrale Europea ha regalato alle banche europee il 3-4% di interesse senza fargli muovere un dito. Πρακτικά δηλαδή η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα δώρισε σε αυτές τις τράπεζες ένα 3 με 4% επιτόκιο χωρίς να κουνήσουν το δαχτυλάκι τους. Questi denari non sono andati in investimento, sono serviti esclusivamente per la speculazione finanziaria delle banche. Αυτό το χρήμα δεν χρησιμοποιήθηκε σε επενδύσεις. Χρησιμοποιήθηκε απλά και μόνο για να δώσει τα υπερκέρδη από τα επιτόκια στις τράπεζες. Questa è la prima considerazione. Αυτή είναι η πρώτη θεώρηση. Io ritengo che la Banca Centrale Europea deve erogare denaro per gli stati al tasso di interesse dello 0,5%, senza tasso di interesse praticamente. Θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρέπει να δίνει χρήμα στα κράτη με ένα επιτόκιο της τάξης του 0,5%. Noi non possiamo competere, io sento molte volte questi discorsi tecnici, ma qui non c'è niente di tecnico, secondo me, c'è solo politica. Ακούω συχνά αυτές τις συζητήσεις που είναι καθαρά τεχνικές, οικονομικές, αλλά δεν υπάρχει κάτι το τεχνικό σε αυτές τις ενέργειες. Υπάρχει μόνο πολιτική. Cioè rapporti di forza politici. Δηλαδή υπάρχουν οι σχέσεις εξουσίας, πολιτικής εξουσίας μεταξύ τους. Fino al 2008 il problema del debito non esisteva. Μέχρι το 2008 δεν υπήρχε πρόβλημα χρέους. Perché improvvisamente il problema del debito sovrano degli stati è esploso nel 2008? Ve lo siete chiesto perché? Γιατί ξαφνικά το 2008 έγινε έκρηξη του χρέους των κρατών? Da dove viene questo debito? Από πού έρχεται αυτό το χρέος? Ve lo dico io. Nel 2008 tutte le banche occidentali del mondo sono fallite. Θα σου το πω, το 2008 όλες οι δυτικές τράπεζες φαλήρισαν. E sono state rifinanziate tutte insieme dalla Federal Reserve degli Stati Uniti d'America con 16 trilioni di dollari. Και ξανά χρηματοδοτηθήκανε από τη Federal Reserve των Ηνωμένων Πολιτειών με 16 εκατομμύρια δολάρια. Il che significa che il debito delle banche fallite, tutte le banche, Citigroup, Bank of England, Goldman Sachs, Merrill Lynch, e facciamo tutto Paribas, Union de Banque Suisse, Credit Suisse, tutto l'elenco delle banche occidentali, non solo americane, tutte queste banche sono fallite nel 2008. Όλες αυτές οι τράπεζες που μας είπε, η Credit Suisse, De Paris, οι άλλες Ηνωμένες Πολιτείες, όλες αυτές χρεοκόπησαν. Allora, questa è politica, non è tecnica. Queste banche dovevano fallire, ma non si possono far fallire perché, come dicono gli inglesi, too big to fail, troppo grandi per essere eliminati. Αυτό είναι πολιτική. Αυτές οι τράπεζες χρεοκόπησαν, έπρεπε να αφαιθούν να χρεοκοπήσουν και όχι, όπως λένε οι Εγγλέζοι, πολύ μεγάλο για να το αφήσεις να χρεοκοπήσει. Perché dico questo? Perché la crisi non è una crisi del dollaro, dell'euro. Questa crisi è una crisi del dollaro. Γιατί στην πράξη η κρίση του ευρώ είναι μια κρίση του δολαρίου. E questa crisi è cominciata nel 2000-2001, quando gli Stati Uniti hanno aperto il famoso sistema dei subprime, cioè dei mutui regalati per niente alla gente. Αυτό ξεκίνησε το 2001, όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες αποφάσισαν και άρχισαν να δίνουν αυτά τα δάνεια subprime με πολύ χαμηλό επιτόκιο στον κόσμο. Questo ha prima di tutto mandato in fallimento tutte le banche americane,
ma ha mandato in fallimento anche tutte le banche europee che erano corse a Wall Street a comprare le azioni che valevano carta straccia. Αυτό αφενός είχε αποτέλεσμα να χρεοκοπήσουν οι αμερικανικές τράπεζες, αλλά και στη συνέχεια τις ευρωπαϊκές, οι οποίες πήγαν στη Wall Street και αγοράσανε χαρτιά τα οποία ήταν για πέταμα. Quindi il loro debito è stato semplicemente trasferito sugli stati che hanno pagato il loro debito. Επομένως, το χρέος τους μεταφέρθηκε στα κράτη τα οποία πληρώνουν αυτό το χρέος. Questa non ha nulla a che fare con le leggi dell'economia. Questo è il contrario dell'economia di mercato, questa è la negazione dell'economia di mercato, questa è la fine del capitalismo. Altro che leggi universali del mercato. Αυτό δεν έχει να κάνει τίποτα με την αγορά, δεν έχει να κάνει καθόλου με τους κανόνες της αγοράς. Το αντίθετο είναι το τέλος της αγοράς, είναι το τέλος του καπιταλισμού. Lo sapete qual è il problema? È che di queste cose nessuno ha raccontato niente al grande pubblico europeo. Για αυτά τα πράγματα κανείς δεν μίλησε στην ευρωπαϊκή κοινή γνώμη. Voi siete stati ingannati dalla vostra televisione, dalle vostre televisioni, dai vostri giornali, dai vostri giornalisti, esattamente come gli italiani sono stati ingannati dai loro media. Una delle questioni centrali del futuro è portare i media sotto il controllo democratico. Σαν Έλληνες κοροϊδευτήκατε, σας κοροϊδεύσαν δηλαδή τόσο τα μίντια, τόσο και οι δημοσιογράφοι και όλοι αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονται τη διαχείριση. Και το ίδιο ισχύει και για τους Ιταλούς, ισχύει και για τους άλλους λαούς. Ένα λοιπόν βασικό στοιχείο μιας αναδιοργάνωσης είναι να περάσουν τα μίντια μέσα από μια δημοκρατική διαδικασία ελέγχου. Io aggiungo soltanto questo dettaglio che è molto importante. Θα προσθέσω μια λεπτομέρεια χαρακτηριστική. È possibile introdurre dei sistemi correttivi Είναι, delle differenze di redditività dei diversi paesi. είναι δυνατόν να βάλει κανείς κάποιους δείκτες διορθωτικούς που έχουν να κάνουν με αυτή τη διαφορά της παραγωγικότητας των διαφόρων κρατών. Lo sapevamo tutti che c'è una differenza di produttività tra la Grecia e la Germania? Το ξέραμε ότι υπήρχε μια διαφορά παραγωγικότητας ανάμεσα στη Γερμανία και στην Ελλάδα. Che c'è una differenza di efficienza tra lo Stato, che ne so, tra il Belgio e la Polonia. Και ότι υπάρχει μια διαφορετική αποτελεσματικότητα, παραγωγικότητα μεταξύ του Βελγίου και της Πολωνίας. In ogni paese questi problemi esistono e in Europa esistono. Σε κάθε χώρα Non υπάρχουν. significa che non possono essere compensati. La politica europea all'inizio è stata pensata per compensare le differenze. Σε κάθε χώρα υπάρχουν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν. Η πολιτική υπάρχει για αυτό το λόγο. Il problema è che le differenze non sono state compensate perché il potere è stato sottratto agli stati ed è diventato il potere delle banche, che non hanno nessun interesse a compensare le differenze. Ο λόγος για τον οποίο δεν αντιμετωπίστηκαν αυτά τα θέματα και δεν βρήκανε μια διέξοδο, μια λύση, είναι ακριβώς ότι η εξουσία έφυγε από τα κράτη και πέρασε στις τράπεζες που δεν ενδιαφέρονται να τα λύσουν. E l'ultimo punto che io voglio toccare è questo, ho già detto, la crisi non è la crisi dell'euro, è anche la crisi dell'euro, ma è l'ultimo capitolo di una crisi che comincia con la crisi del dollaro. Επαναλαμβάνω και πάλι, η κρίση δεν είναι κρίση του ευρώ. Είναι και εν μέρει κρίση του ευρώ, αλλά είναι το τελευταίο κεφάλαιο μιας ιστορίας που έχει να ξεκινάει πιο μακριά και έχει να κάνει με την κρίση του δολαρίου. E quindi se questo è vero, e io credo che sia vero, la questione è andiamo alle radici di quello che è accaduto. Anche qui, io non sono un economista, ma voglio citare di nuovo Paul Krugman. Γι' αυτό και εγώ προτείνω να πάμε στις ρίζες αυτού του οποίου έχει συμβεί. Και χωρίς να είμαι ένας οικονομολόγος, προτείνω να πάμε στα λόγια ενός οικονομολόγου όπως είναι ο Πολ Κρούγκμαν. Che una quindicina di giorni fa Που πριν 15 μέρες ha scritto un editoriale sul New York Times έγραψε στην πρώτη σελίδα των New York Times dicendo che una delle origini di questo disastro mondiale, della μία finanza mondiale, από τις αιτίες αυτής της παγκόσμιας οικονομικής καταστροφής è stata la decisione di lasciare liberi i movimenti dei capitali. Υπήρξε η απόφαση να αφήσουν ελεύθερη την κίνηση του κεφαλαίου. È stata presa anche questa negli Stati Uniti, non qui da noi, που ελήφθη και αυτό στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και όχι εδώ. ma alla quale i dirigenti europei, i
maggiordomi hanno tranquillamente aderito. Και στην οποία βέβαια οι Butler, οι Ευρωπαίοι δηλαδή διαχειριστές των καταστάσεων, συμφώνησαν. Allora si è parlato qui di consumi, ma vi siete resi conto, vale per i greci, io tante volte sono venuto in Grecia e l'ho visto, ma vale per tutti. Vi siete resi conto che questo libero movimento dei capitali ci ha costretto tutti a indebitarci? Το απευθύνω στους Έλληνες, αλλά το απευθύνω και στους Ιταλούς. Έχετε αναρωτηθεί ότι αυτή η ελεύθερη κίνηση των κεφαλαίων ουσιαστικά μας έφερε σε αυτή την κατάσταση του να υπερχρεωθούμε? Se tu dici, prendi la carta di credito e spendi, che un giorno pagherai. Εάν λες σε κάποιον πάρε την πιστωτική κάρτα Tu hai milioni di persone και εξόδεψε και κάποια μέρα θα che πληρώσεις. prendono la carta di credito e spendono, Εκατομμύρια ανθρώπων παίρνουν την κάρτα και εξοδεύουν. perché non tutti sono economisti, non Γιατί? tutti sanno come funziona l'economia. Γιατί δεν είναι οικονομοί. Οι οικονομολόγοι δεν γνωρίζουν την E che cosa vuol οικονομία. dire? Spendete, spendete, comprate, comprate. Io sono venuto in Grecia in questi anni e ho visto crescere il numero delle auto di alta cilindrata. Perché i greci hanno comprato le auto di alta cilindrata? Perché non hanno fatto gli italiani? Αυτή η Perché sono stati προτροπή, ingannati. αυτή η προτροπή, ξοδέψτε, αγοράστε, αγοράστε, εξοδέψτε. Εγώ έρχομαι από χρόνια στην Ελλάδα και εντυπωσιάστηκα από το βαθμό αύξησης των αυτοκινήτων και του επίπεδου του κόστους των αυτοκινήτων. Κάτι λοιπόν συνέβηκε και κάπου ο κόσμος κοροϊδεύτηκε. Chi è stato quindi che ci ha ingannato? Ci hanno ingannato perché siamo stati tutti trasformati in consumatori compulsivi. Compulsivi. Compulsivi, ci obbligati. Τι συνέβηκε λοιπόν? Συνέβηκε κάτι ότι μας μετέτρεψαν σε υποχρεωτικούς καταναλωτές. Noi, hanno convinto anche i nostri figli. Έπεισαν εμάς, έπεισαν και τα παιδιά μας. 90% dei programmi televisivi è fatto perché i nostri figli comprino altri beni, o no? Ci siamo accorti o no che i cervelli dei nostri bambini sono stati regalati a coloro che ci hanno prestato denaro? Το 90% των τηλεοπτικών παραγωγών είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να προτρέπουν στην κατανάλωση. Με αυτόν τον τρόπο φτιάχνονται και τα μυαλά των παιδιών μας. Το έχουμε αντιληφθεί αυτό το πράγμα. Δημιουργούνται με αυτόν τον τρόπο. E quindi concludo questa risposta citando nuovamente un altro grande economista americano, si chiama John Kenneth Galbraith, che ha scritto un libro prima di morire 3 anni fa, lo ha intitolato così, L'economia della truffa. Θα κλείσω. Voi siamo prigionieri di un'economia della truffa, nel senso proprio del termine. Κλείνω εδώ πέρα, χρησιμοποιώντας τη φράση ενός άλλου μεγάλου Αμερικάνου οικονομολόγου, του John Kenneth Galbraith, που πέθανε πριν 3 χρόνια και έγραψε ένα βιβλίο που λέγεται «Η οικονομία της απάτης». Η οικονομία της απάτης. Nel senso proprio del termine. Sì, okay. L'economia της απάτης, ναι. E quindi io dico, quando sentite i vostri commentatori politici, i vostri maggiordomi che vi vengono a dire che bisogna fare così perché così dicono le leggi del mercato, la prima cosa da fare è non credeteli, non è vero che bisogna fare così, perché non c'è nessuna legge del mercato dietro a questo, c'è la forza del denaro e il possesso del denaro. Se noi siamo vittima del loro denaro, noi saremo indebitati fino al collo e, come ha detto qualcuno giustamente, non ne usciremo più, cioè ne usciremo schiavi. Εάν λοιπόν έρχονται οι πολιτικοί, έρχονται δηλαδή οι Butler αυτής της πλανητικής, θα θέλουμε να το πούμε, δύναμης που ελέγχει το οικονομικό μέρος του πλανήτη και σας λένε ότι αυτές οι αποφάσεις παίρνονται γιατί είναι οι αγορές οι οποίες επιβάλλουν αυτά τα πράγματα, μην τους πιστεύετε, λένε ψέματα. Δεν είναι οι αγορές οι οποίες επιβάλλουν αυτά. Δεν είναι οι νόμοι της αγοράς οι οποίοι επιβάλλουν αυτά τα πράγματα, αλλά είναι τα αφεντικά τους τα οποία επιβάλλουν αυτά τα πράγματα. Infine, rispondendo alla proposta che aveva fatto il Signore, io sono molto d'accordo di fare questa iniziativa comune. Ως προς την πρόταση που έκανε προηγουμένως ο κύριος Μαλτέζος, είμαι θετικός αυτή για μια κοινή συνεργασία. Anzi, annuncio che abbiamo già cominciato. Δηλώνω ότι ξεκινάμε κιόλας. Il 17, cioè lunedì scorso, io sono stato non da solo promotore di un incontro europeo
al quale hanno partecipato su questi temi, esattamente su questi temi e sul documento che è stato qui citato. Στις 17 του προηγούμενου μήνα ήμουνα σε μια εκδήλωση που και μέσα στους προτεργάτες αυτής της κίνησης που ξεκίνησε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, rappresentanti della Lettonia, αντιπρόσωποι από τη Λεττονία, dell'Italia, Ιταλία, della Germania, Γερμανία, della Lituania, Λιθουανία, Polonia, Πολωνία, Repubblica Ceca, Τσεχοσλοβακία, Bulgaria, Βουλγαρία, Ελλάδα, Grecia, Ελλάδα, Syriza, Syriza, Danimarca e Dania un gruppo di economisti italiani e tedeschi. και μια ομάδα οικονομολόγων Ιταλών και Γερμανών. Noi ci riuniremo di nuovo su questo documento base nella prima metà di ottobre. Θα ξαναβρεθούμε πάνω σε αυτό το βασικό, έχοντας αυτό ως βασικό κείμενο, το πρώτο δεκαπενθήμερο του Οκτώβρη. Nel Parlamento europeo, dentro il Parlamento europeo. Μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Questa riunione è stata fatta dentro il Parlamento europeo, promossa da 5 deputati europei. Αυτή η εκδήλωση, αυτή η πρωτοβουλία έγινε μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και προωθήθηκε από 5 ευρωβουλευτές. Io credo che questo sia un buon inizio per cominciare a costruire un movimento europeo che cambi le cose. Είναι μια καλή αρχή για να δημιουργηθεί ένα ευρωπαϊκό κίνημα που θα αλλάξει τα πράγματα. Θα ήθελε να απαντήσει ο κύριος Καφαγιάρης και να έχουμε μία ερώτηση ακόμα. Είχε προηγηθεί ο κύριος Αλατόπουλος, νομίζω, έτσι ώστε να κλείσουμε, παρόλο που υπάρχει πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να απαντήσω... Ένα λεπτό να απαντήσει ο κύριος Καφαγιάρης. Να απαντήσω στον κύριο, γιατί φαινομενικά οι ερωτήσεις του είχαν διαφορετικό πρόσημο και ανήκαν σε διαφορετική σφαίρα απάντησης. Ουσιαστικά όμως ήταν τελικά μία η ερώτηση και χωράει μία απάντηση. Την εποχή εκείνη, 200 χρόνια πριν ακριβώς, έχουμε τα οράματα, έχουμε 4 ανθρώπους κλειδιά που έχουν ο καθένας από ένα διαφορετικό όραμα. Για τον ένα συζητήσαμε, είναι ο Μέττερνιχ. Είχε το όραμα μιας Ευρώπης όπου οι βασιλικοί οίκοι θα εξουσίαζαν τους λαούς και τους ανθρώπους. Ο δεύτερος ήταν ο Καποδίστριας, ο οποίος είχε το όραμα και γι' αυτό πολεμούσε στα πεδία των μαχών να πείσει τους ανθρώπους ότι πολεμούν για την πατρίδα τους. Ότι πρέπει να φτιάξουν πατρίδες και ότι αυτές οι πατρίδες πρέπει να συμφιλιωθούν και να φτιάξουν μια φαμίλια, μια οικογένεια κρατών στην Ευρώπη, οι οποίες θα έχουν κανόνες. Ο τρίτος ήταν ο Ναπολέοντας. Ο Ναπολέοντας λοιπόν σε μία μάχη έκανε έναν ελιγμό και ενώ πήγαινε ο στρατός από τα αριστερά, ξαφνικά δίνει παράγγελμα και στρίβει προς τα δεξιά και νικά σε αυτή τη μάχη. Και έτσι, κάπως έτσι, παραλάβαμε και εμείς το σύστημα το ότι οδηγάμε από τα δεξιά. Γιατί αυτό ήταν, έβγαλε ένα διάταγμα και είπε από εδώ και πέρα οι άμαξες θα πηγαίνουν από τα δεξιά εις ανάμνηση αυτής της νίκης του Ναπολέοντα. Αυτό είναι που μας άφησε ο Ναπολέοντας, τα μέτρα και τα σταθμά, ότι οδηγάμε από τα δεξιά και γι' αυτό και οι Άγγλοι οδηγάνε από τα αριστερά, έχουν άλλα μέτρα και άλλα σταθμά, γιατί όλα αυτά έγιναν εντός Ευρώπης. Ο τέταρτος άνθρωπος, πάρα πολύ σημαντικός, ήταν ο David Rothschild, ο οποίος ήταν ένας τραπεζίτης, the pillar of, ο κολοσσός του χρηματιστηρίου του Λονδίνου, ο οποίος τι έκανε, μετέφερε χρήματα για λογαριασμό της Αγγλίας και των συμμάχων της στην Ευρώπη και κέρδισε απίστευτα ποσά. Επίσης λέγεται ότι στη μάχη του Βατερλό ενημερώθηκε πρώτος για την κατάληξη της μάχης και ενώ όλο το Λονδίνο πίστευε ότι χάνουν τη μάχη του Βατερλό και ο Ναπολέοντας κερδίζει, αυτός αγοράζει όλες τις αξίες με την ρευστότητα που είχε, αγοράζει όλες τις αξίες του χρηματιστηρίου και μέσα σε μια μέρα καταφέρει να αποκτήσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ρευστότητας ολόκληρου του Ηνωμένου Βασιλείου. Με αυτά τα χρήματα μπορεί και εξουσιάζει πλέον τους βασιλιάδες, μπορεί και εξουσιάζει όλη την Ευρώπη. Φτάνει μάλιστα σε σημείο να πει, νομίζω γιος του ήταν, γιος του David Rothschild, να πει ότι δεν με ενδιαφέρει ποια είναι η μαριονέτα που κάθεται στο θρόνο της Αγγλίας, με ενδιαφέρει ποιος εκδίδει το χρήμα και το χρήμα το εκδίδω εγώ. Αυτός λοιπόν ο κόσμος είναι τελικά που επικράτησε ανάμεσα στους 4 κόσμους που προαναφέραμε. Τον κόσμο του Καποδίστρια, τον κόσμο του Μέττερνιχ, τον κόσμο του Ναπολέοντα και τον κόσμο των Ρότσιλντ. Τι συμβαίνει και πώς μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό.
μπορούμε πάλι να κοιτάξουμε με προσοχή τι έκανε ο Καποδίστριας τα χρόνια στα οποία ήταν Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, στα χρόνια τα οποία στήριζε την Επανάσταση από τη Γενέβη και κυρίως τα χρόνια τα οποία έχουμε άμεση επαφή, προσπάθησε να φτιάξει κράτος στην Ελλάδα. Έκανε κάτι πάρα πολύ απλό. Δεν προσπάθησε να βασίσει τις ζωές των ανθρώπων ούτε στο χρηματοοικονομικό κομμάτι, ούτε να υποστηρίζει να είναι οι άνθρωποι υποχείρια των βασιλέων, ούτε να είναι υποχείρια μιας, όπως ανέφερα και στο κείμενό μου, μιας βασιλείας της αναρχίας, ενός δεσποτικού κράτους. Προσπάθησε να φτιάξει στην Τύρινθα μια γεωργική σχολή με τον Θανάση Βάγια, τον γραμματέα του Αλή Πασά. Σε αυτή τη γεωργική σχολή προσπάθησε να μεταφέρει γνώσεις στους νέους Έλληνες, στα νέα παιδιά και κυρίως στα ορφανά παιδιά. Προσπάθησε να τους πει πώς θα καλλιεργούν, πώς θα συνδεθούν με τη γη και επίσης να τους κάνει ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια ανεξάρτητη σκέψη, πολίτες οι οποίοι έχουν ένα σεβασμό και προσπάθησε να τους δώσει και δικαίωμα ψήφου. Αυτό είναι που πρέπει, νομίζω, κάθε τοπική κοινωνία, ανταποκρινόμενη μάλιστα στο τεράστιο πρόβλημα ανεργίας που υπάρχει στην Ελλάδα, που καθόμαστε και συζητάμε για τον Σπινέλη, για τον Καποδίστρια και θα πρέπει με κάποιον τρόπο να συζητήσουμε τι θα γίνει με αυτό το 1 εκατομμύριο των ανέργων. Πρέπει να κάνουμε αυτό το οποίο έκανε ο Καποδίστριας, να στήσουμε τον κόσμο του Καποδίστρια και πάλι. Να κάνουμε γεωργικές σχολές, να συνδέσουμε τον κόσμο με τη γη, να κάνουμε εμπορικές σχολές, να γίνουμε παραγωγικοί. Να είμαστε όχι το κράτος, όχι η πολιτεία η οποία κινείται με βάση το πώς κινείται το χρήμα, το τι μπορούμε να σηκώσουμε από την πιστωτική μας κάρτα, το τι αντιπαραγωγική εργασία μπορούμε να κάνουμε για να κερδίσουμε ένα μισθό. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε σε αυτές τις βασικές αρχές της Ευρώπης, όπως προσπάθησε να τις στήσει ο συμπατριώτης μας πριν από 200 χρόνια. Ευχαριστώ. Ο κύριος Αλατόπουλος. Είναι λίγο, με ακούτε? Είναι λίγο περασμένη η ώρα, βεβαίως. Ο κύριος Κέζα με την τελευταία του παρέμβαση με πρόλαβε, με κάλυψε, γιατί ο προπομπός όλων αυτών των αλληλουχιών, δηλαδή όλων αυτών των εθνικών καταστροφών που είχαμε και των στρατιών ανέργων που έχουμε στην Ευρώπη, ήταν στη δεκαετία του 80, όταν περί τις 40 με 45 τράπεζες, αν δεν κάνω λάθος, περιφερειακές στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν πτωχεύσει. Από αυτήν την πτώχευση ο κάθε Αμερικανός πολίτης είχε χρεωθεί περί τα 5 έως 6.000 δολάρια. Έγινε μία προσπάθεια εκ μέρους των πολιτικών να ενταχθούν οι κρατικές τοπικές κυβερνήσεις σε αυτές τις περιφερειακές τράπεζες και απέτυχε παταγωδός. Έκτοτε έχουμε προσπάθειες οι οποίες δεν ευδοκίμησαν σε καμία περίπτωση να μπορούμε να ελέγχουμε το τραπεζικό σύστημα. Αποκορύφωμα ήταν οι Lehman Brothers και ορθώς υπόθηκε ότι το πρόβλημα του ευρώ είναι πρόβλημα του δολαρίου. Ετέθη όμως και το ερώτημα, γιατί η σημερινή Ευρώπη έχει τα χάλια τα οποία έχει. Και το πρώτο και το κυρίαρχο στοιχείο είναι έλλειψη ηγεσίας. Δηλαδή δεν υπάρχουν πολιτικοί του αναστήματος ενός Αντενάουρ, ενός Ντεγκόλ, ενός Μιτεράν και βεβαίως Μπραντ, Κόλ και ούτω καθεξής. Ο Ντεγκόλ δεν ήταν τυχαίος που δεν ήθελε το Ηνωμένο Βασίλειο να ενταχθεί στην ευρωπαϊκή κοινή αγορά.
πιστεύαμε όλοι μας ότι η Ευρώπη δεν θα γίνει Αμερική, γιατί στην Αμερική κυριαρχεί η ύλη και το πνεύμα είναι υποδέστερο, ενώ στην Ευρώπη υπάρχει μία ισορροπία μεταξύ ύλης και πνεύματος. Πλανόμαστε πλάνη μεγάλη. Ξέρετε γιατί? Γιατί η Ευρώπη πριν περίπου 5 έως 6 χρόνια, όταν επεκτάθηκε, αντί να εμβαθύνει στα συνταγματικά, στην εξωτερική της πολιτική, στην οικονομική της πολιτική, σε διαρθρωτικές αλλαγές, επεκτάθηκε για τους γνωστούς λόγους, διότι 1 έως 2 χώρες ωφελήθηκαν δυσανάλογα εις βάρος άλλων χωρών. Εάν λοιπόν τίθεται το ερώτημα από τους εκλεκτούς ομιλητές πώς θα διορθώσουμε τα πράγματα, θα έλεγα χωρίς καμία διάθεση κριτικής, από την ελπίδα δηλαδή του ευχολογίου να περάσουμε σε μια πιο πραγματική κατάσταση σκέψης, βαθύτερης προβληματικής. Ποια είναι αυτή? Μπορεί η Ευρώπη του σήμερα και του αύριο να έχει στρατιές ανέργων, ιδιαίτερα νέων, χωρίς να υπάρχουν κοινωνικές αναταραχές? Μπορεί μέχρι χθες που ήταν αδιανόητο να πειράξουν την αστική τάξη οχυρωμένοι πίσω από διάφορες κοινωνικονομικές λειτουργίες, που σήμερα ακόμα και αυτή η σπονδυλική στήλη που είναι η αστική τάξη να κινδυνεύει ολόσχερα με εξαφάνιση? Ποιο είναι το σχέδιο λοιπόν? Ελπίζουμε ότι με ένα δημοψήφισμα, και εγώ θα το ήθελα, θα ήθελα να το πιστεύω αυτό, με πολλά δημοψηφίσματα, με ένα δημοψήφισμα μπορεί να περάσει η εξουσία στους λαούς. Εγώ θα το ήθελα να το πιστεύω αυτό. Οδηγούμεθα, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, εάν δεν γίνει σύντομα κάτι, σε μία καταστροφή. Και πρέπει να το προλάβουμε αυτό. Πώς θα το προλάβουμε? Χρειαζόμαστε ηγέτες. Ευχαριστούμε. Ναι. Να κάνω μια Έχουμε μια γυναίκα να μιλάει για αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, όταν λέμε Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, Εθνική Τράπεζα της Γαλλίας, τελικά είναι ψέμα, δεν είναι εθνικές τράπεζες, πραγματικά? Μετά, είναι δυνατόν οι πολιτικοί να ξαναβρίσκουν την εξουσία που έχουν χάσει? Πλέον ξέρουμε ότι είναι τα χρηματοοικονομικά που κυβερνούν. Θα αφήνει η Αμερική και οι πολυεθνικές, θα αφήνουν τα κοινωνικά κινήματα να διεκδικήσουν την ισότητα για όλους? Και τέλος, μιλάμε για μια Ευρώπη της ειρήνης. Πώς είναι δυνατόν όταν η Γαλλία και η Γερμανία βγάζουν τόσα πολλά λεφτά από τα όπλα? Ωραία. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Επειδή συμβαίνει να έχω και εγώ ένα ρόλο σε όλη αυτή την υπόθεση του Καποδίστρια Σπινέλη Ευρώπη, θέλω να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Το πρώτο σχόλιο είναι ότι υπάρχει εδώ ένα πολύ σημαντικό, μικρό μεν, καποδιστριακό αρχείο και υπάρχει ένας πολύ σπουδαίο κυβερνείο. Το πρώτο κυβερνείο. Η Δημαρχία εδώ και η προηγούμενη και η τωρινή έχουν κάνει τεράστιες προσπάθειες για να αρχίσει επιτέλους η δουλειά απάνω σε αυτά τα κτίρια. Και ο σημερινός δήμαρχος έχει φτάσει πολύ κοντά, νομίζουμε, για να αρχίσουν αυτές οι δουλειές. Αυτό που θέλουμε πάρα πολύ, γιατί εμείς εδώ βοηθάμε την υπόθεση στην Αίγινα που αγαπήσαμε σαν ενεργοί πολίτες, για όλα τα καποδιστριακά και για αυτό το υπέροχο ορφανοτροφείο, το όραμα του Καποδίστρια για την Ελλάδα, δηλαδή να γίνει ένα πολιτιστικό κέντρο όπως του αξίζει. Εδώ ο κύριος Κούκος και ο κύριος Παπασαλιάρης βεβαίως περιμένουμε τη βοήθειά τους όλα αυτά, όπως την είπαν και οι προηγούμενοι ιστορικοί. Έχουμε μεγάλη ανάγκη, διότι τι να κάνουμε, το ναύπλιο μας ανταγωνίστηκε, κύριε Παπασαλιάρη, και χρειαζόμαστε αυτή τη βοήθεια. Βεβαίως, κύριε Δήμαρχε, αυτό που θα παρακαλέσω πάρα πολύ, επειδή έχω πει είμαι αρχαιονόμος, το αρχείο
να μην κλείσει, γιατί σας υπόσχομαι πως θα κάνω τα πάντα και υπάρχει πρόθεση να έρθουν κι άλλα καποδιστριακά αρχεία εδώ. Ξέρουμε πόσο καλές είναι οι προθέσεις σας και είμαστε σίγουροι πως όλα θα προχωρήσουν γρήγορα και καλά. Όσον αφορά τον κύριο... όσον αφορά τον κύριο Κέζα, είπε κάτι για την εκπαίδευση και για την υπόθεση του Καποδίστρια και την εκπαίδευση. Εκπαιδευτικό και το κτίριο που έχουμε εδώ. Εκπαιδευτικό και το Ινάρδιο. Θέλω να ανακοινώσω εδώ ότι σαν ενεργοί πολίτες έχουμε βάλει μπροστά έχουμε και ημερομηνία 4 Σεπτεμβρίου. Φέρνουμε εδώ από την Ελβετία τους ιστορικούς που ο κύριος Δήμαρχος γνώρισε στη Γενέβη, για να προχωρήσουμε τα 180 χρόνια, όπως ο ίδιος μας το είχε ζητήσει, τα 180 χρόνια του Ινάρδου, του θανάτου του Ινάρδου, να τελεστούν και στην Αίγινα. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε πολύ σημαντικό γεγονός αυτό, όπως έχουμε δείξει ότι καταφέρνουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, έτσι, με τον Ινάρδο, και να φανεί απάνω στο Ινάρδιο και η υποστήριξη, η ελβετική. Έχουμε επαφές με τον κύκλο του Ινάρδου. Κύριε Δήμαρχε, νομίζουμε ότι εκεί θα καταφέρουμε να βοηθήσουμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Ευχαριστούμε τον κύριο Κράους. Θα έλεγα ότι επειδή έχει προχωρήσει πάρα πολύ η ώρα, να υπάρξει μια σύντομη απάντηση από τον κύριο Κούκο και στη συνέχεια ο κύριος Δήμαρχος θέλει να κάνει μια παρέμβαση και αυτές θα είναι οι τελευταίες μας τοποθετήσεις και παρεμβάσεις. Λοιπόν, θα είμαι πολύ σύντομος, γιατί έχω σημειώσει διάφορα πράγματα, αλλά ούτε 2 λεπτά, ούτε 2. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω. Να ξεκινήσω από το τελευταίο, από τον κύριο Κράους, που έχουμε συνεργαστεί παλαιότερα σε πάρα πολλά πράγματα πολύ θετικά. Λοιπόν, κύριε Κράους, η εταιρεία μελέτης έργου Ιωάννη Καποδίστρια, διεμού αυτή τη στιγμή, εκπροσωπώ το Διοικητικό Συμβούλιο, δεχόμαστε και εμείς να είμαστε στο Σεπτέμβριο σε αυτό. Και επίσης αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη να φέρω και τον Ελβετό πρέσβη εδώ. Αυτό όμως πρέπει να γίνει εγκαίρος. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία με τον κύριο Άμπεργκ. Να χαιρετήσει πρώτος και να μιλήσει, γιατί είναι φιλέλληνας πάρα πολύ μεγάλος. Τον είχαμε στις 7 Ιουνίου στο Μουσείο των Αθηνών, ήσασταν παρόν. Σε ένα υπέροχο λόγο που έκανε για τον Καποδίστρια. Βεβαίως. Και έτσι λοιπόν δίνουμε έμφαση σε όλα αυτά που είπαμε. Έτσι. Αλλά αυτό ξέρετε πρέπει να γίνει οργανωμένα. Πρέπει να πάμε να τον δούμε μαζί, πρέπει να είναι μια κίνηση γρήγορη. Γιατί μιλάμε για Σεπτέμβριο. Με τη στήριξη του Δήμου και στις με τον κύριο Δήμαρχο λοιπόν. Τώρα, όσον αφορά το αρχείο, και εγώ είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος, γιατί και εγώ ως ιστορικός, αλλά έχω μεγάλη ευαισθησία, γιατί ο ίδιος χώνομαι σε αυτά τα αρχεία, τα οποία κάποιοι ιστορικοί δεν τα αγγίζουν ποτέ, αλλά βγάζουν συμπεράσματα. Έτσι, συνήθως αυτοί που κάνουν τις πομπόδεις εκφράσεις στη Βουλή, εκτός Βουλής και από εδώ και από εκεί, δεν έχουν αγγίξει ποτέ τους σκόνη και αρχείο. Ποτέ τους. Έτσι. Λοιπόν, επειδή πιστεύω ότι είμαι από αυτούς που έχουν αντέξει με γάντια ή χωρίς, το λέω για την κυρία Κυριακούλη, γιατί στην Αυστρία πρέπει να φοράς γάντια για να αγγίζεις τα αρχεία τους. Έτσι. Λοιπόν, το αρχείο λοιπόν θα πρέπει νομίζω να γίνει, ήδη νομίζω ο Δήμος θα το έχει αυτό διευθετήσει, να μεταφερθεί σε ένα χώρο ασφαλή που να υπάρχει πρόσβαση. Θα ήταν σημαντικό αυτό, δηλαδή μακάρι να είναι ένας χώρος ο οποίος, ξέρω εγώ, μπορεί να δοθεί και από κάποιον δωρεάν, βρε παιδί μου, δεν ξέρω, για το λίγο χρόνο που θα γίνει, να υπάρχει πρόσβαση όμως και να είναι, το σημαντικό να είναι ασφαλή, μην τυχόν γίνει τίποτα εκεί και τα αρχεία καταστραφούν. Δηλαδή αν έχει την ασφάλεια και της μεταφοράς μετά και όλα αυτά γραφτούν σε ένα συμβόλαιο πάνω, λοιπόν όλα είναι εύκολα. Τώρα εκεί που μπορεί να βοηθήσει η εταιρεία μελέτης, ευχαρίστως αν της ζητηθεί η βοήθεια να βοηθήσει. Λοιπόν, διαπραγμάτευση δεν κάνει η Ευρώπη, δυστυχώς. Δεν κάνει η Ευρώπη με την Αμερική. Αυτά βγαίνουν και από τον κύριο Κέζα και από όλα αυτά που τέθησαν. Στην Αμερική κόβεται νόμισμα, αυτή είναι η διαφορά. Αφιδώς. Στην Ευρώπη δεν κόβεται νόμισμα και όλοι πτωχεύουμε. Ενώ η Αμερική δεν πτωχεύει ποτέ. Γιατί κόβει αφιδώς νόμισμα. Κάτι που η κυρία Μέρκελ και η Κεντρική Τράπεζα Ευρωπαϊκή το απαγόρευσε. Λοιπόν, έχουμε να κοπεί νόμισμα από το 2004. Άρα λοιπόν μοιραία τα χρήματα χάθηκαν σε 3-4 τράπεζες στο Λονδίνο που αυτή τη στιγμή έχουν 81-3 μαζεμένο. Το μαζεύουν και δεν το βγάζουν. Και τώρα θα το βγάλουν σιγά σιγά για να γίνει ανάπτυξη όπως θέλουν αυτοί. Να παίρνει δηλαδή 500 ευρώ ο καθένας. Και να έχουμε 10.000 αιτήσεις στην Ελλάδα για 500 ευρώ μεικτά. Έτσι. Για ποια Ευρώπη λοιπόν ενωμένη μιλάμε? Όταν οι σκανδιναβικές χώρες και η Μεγάλη Βρετανία δεν μπήκαν με το τζαμπουκά τους στον νόμισμα, στην ενοποίηση. Είναι ενωμένη η Ευρώπη αυτή? Αυτό δεν έπρεπε να τεθεί στο Σύνταγμα
και στους θεσμούς ευρωπαϊκούς ότι όλες οι χώρες μοιραία θα μπουν μέσα σε αυτό το νόμισμα. Άρα και εμείς έπρεπε να αρνηθούμε και κακώς δεν αρνηθήκαμε το 2002-2003 και το πληρώνουμε. Τώρα έτσι, γιατί δεν είχαμε εμείς ούτε τις προϋποθέσεις να μπούμε σε αυτό το ευρώ. Τώρα, εδώ είναι το μοντέλο της Ισλανδίας. Εντελώς καθαρά και εξάστερα ο πρωθυπουργός ο τωρινός της Ισλανδίας το είπε ο άνθρωπος. Αυτό που είπε ο κύριος Κέζα. Αφήσαμε τις τράπεζες να πτωχεύσουν. Αυτό είναι. Και αυτή τη στιγμή τρέχει με ρυθμούς ανάπτυξης 4% η Ισλανδία. Μια φτωχή χώρα ευρωπαϊκή. Ο Τζον Φιτζέραλντ Κέννεντι, το θυμίζω, δολοφονήθηκε όταν προωθούσε τον νόμο να καταργηθεί εν μέρη η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ το Σεπτέμβριο του 1963 και όσο χρυσό έχω, τόσο δολάριο κόβω. Και λέει οι άλλοι, τι λέει αυτός εδώ, τρελός είναι, στείλ' το στο Τέξας να τελειώνουμε. Αυτή είναι η μαύρη αλήθεια. Έχει βγει από πολλά, έτσι. Όσον αφορά κάτι τελευταίο, αυτό περί του Ρότσιλντ που είπε ο κύριος Πασπαλιάρης πολύ σωστά, βέβαια, ο κύριος Ρότσιλντ, μάλλον ο πρόγονός του, έτσι, στα υποίδρυση κράτη έδωσε δάνεια, δηλαδή εκεί που κάναμε όλες τις επαναστάσεις μας, κάποια ιταλικά κράτη, η Ισπανία και η Ελλάδα, έτσι, πήρε τα πρώτα ληστρικά δάνεια η Ελλάδα το 1824 από τις Βρετανικές τράπεζες που ήλεγχε ο κύριος Ρότσιλντ. Κανείς δεν διαπραγματεύτηκε ποτέ όμως, πάλι βάζω την ίδια διαπραγμάτευση, κανείς δεν διαπραγματεύτηκε με τον ίδιο τον Ρότσιλντ. Ερχόμαστε λοιπόν με τη διαπραγμάτευση και αντικρίζουμε το πρόβλημα. Αυτό είναι το θέμα. Κάνουμε διαπραγμάτευση με τον ίδιο τον ισχυρό άντρα. Και σίγουρα θα πετυχαίναμε περισσότερα με αυτή τη διαπραγμάτευση. Αν, όπως σας είπα, είχαμε τα χαρακτηριστικά της στρατηγικής, της τόλμης, της φαντασίας και της αγάπης προς την πατρίδα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Τα είχε ο Καποδίστριας και πέτυχε αυτά που πέτυχε. Εντάξει, οδηγήθηκε εκεί που οδηγήθηκε. Το ήξερε στο τέλος ότι κάπου εκεί θα οδηγηθεί, ίσως δεν πίστευε ότι θα τον δολοφονήσουν. Αυτά έχω να πω σε γενικές γραμμές. Θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά όλους σας που καθίσατε με πολλή υπομονή και ελπίζω να είναι η αρχή, επαναλαμβάνω την πρότασή μου, για κάτι και σε άλλες χώρες αργότερα. Κύριε, ένα λεπτό. Κύριε Δήμαρχε, το μικρόφωνο να δώσουμε στο κύριο Δήμαρχε. Το υποστηρίζω. Και εγώ μαζί σας. Συγγνώμη, το ξέχασα. Με βάση τα όσα ακούστηκαν και βεβαίως με την ευκαιρία να εκφράσουμε και την απόλυτη ικανοποίησή μας για όσα πρόσθετα μάθαμε, πάνω σε ζητήματα που αφορούν την καποδιστριακή περίοδο και όσον αφορά τις προτάσεις οι οποίες ήταν καταληκτικές σε σχέση με την επικοινωνία μας με τους εκπροσώπους της Ευρώπης, σε ζητήματα που αφορούν την πολιτική κατάσταση αλλά και τη γενικότερη οικονομική κατάσταση ως επιπτώσεων, ας πούμε, της βαθύτατης γενικευμένης οικονομικής κρίσης που έχει σοβαρές, αν θέλετε, επιπτώσεις και στον ελληνικό χώρο ιδιαίτερα, με προσβολή της πραγματικής οικονομίας των Ελλήνων, με τη μείωση, τη δραματική μείωση της αγοραστικής δύναμης των μισθών, ημερομισθείων και συντάξεων. Εμείς έχουμε, θα έλεγα, σαν Αιγινήτες, μια πρόσθετη πολιτική ευθύνη. Να αναλάβουμε, να μπούμε μπροστάριδες σε μια προσπάθεια μεταβολής των πολιτικών πραγμάτων σε επίπεδο Ευρώπης. Και αυτό θα το κάνουμε συνδεόμενοι με τα όσα προκύπτουν μέσα από τις δράσεις του Ιάννη Καποδίστρια ως πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδας. Αναφέρθηκε από τον κύριο Πασπαλιάρη και από τον κύριο Κούκο ότι υπήρχαν βασικές αρχές και αξίες που διέκριναν τον τρόπο συμπεριφοράς και λειτουργίας της καποδιστριακής περίοδου. Είμαστε υποχρεωμένοι λοιπόν να υπηρετήσουμε μια τέτοια αντίληψη και θα το κάνουμε πράξη. Από πλευράς του Δήμου της Αίγινας θα υπάρξει σχετική εισήγηση, η οποία θα είναι προϊόν, αποτέλεσμα της συνεργασίας με εσάς, οι οποίοι είχατε και την πρωτοβουλία αυτής της σημερινής συνάντησης. Θα απευθυνθούμε στην Ευρώπη για να υποστηρίξουμε μια πολιτική μεταβολή, η οποία θα φέρει αποτελέσματα και θα υποστηρίξει τη χώρα μας γενικότερα. Και θα έλεγα ότι μέσα από αυτή την αντίληψη θα έχουμε κάνει και το χρέο μας απέναντι στη ιστορία της Αίγινας και ως πρώτης πρωτεύουσας πλέον του νεότερου ελληνικού κράτους. Ωστόσο, θέλω να σας πω σε σχέση με αυτό το θέμα ότι όσον αφορά στην περιφερειακή ανάπτυξη, ειδικότερα, ο Δήμος της Αίγινας έχει αναπτύξει μια πρωτοβουλία και είναι σε επικοινωνία με τον κύριο Χάν, τον Επίτροπο Περιφερειακής Ανάπτυξης στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Συντηρούμε αυτή την επικοινωνία και θα έλεγα ότι θα τη φρεσκάρουμε προσθέτοντας κάποια στοιχεία που θα μεταβάλουν την αρχική μας θέση όσον αφορά στην περιφερειακή ανάπτυξη και ιδιαίτερα στον χώρο του Αργοσαλονικού. Όπου συμπτωματικά οι δήμαρχοι του Αργοσαλονικού με έχουν ορίσει και ως υπεύθυνο συντονιστή των πρωτοβουλειών τους όσον αφορά στην περιφερειακή μας ανάπτυξη. Όσον αφορά το θέμα του ιστορικού αρχείου,
θέλω να δηλώσω το εξής, ότι έχει αποφασιστεί να πάει σε ένα ασφαλή χώρο τον οποίο έχει επιλέξει το Δημοτικό Συμβούλιο της Αίγινας. Υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για προσωρινή μεταστέβαση του Ιστορικού Αρχείου. Σας θυμίζω ότι 12 Τρίτου έχει δημοπρατηθεί το Κυβερνείο. Και υπάρχει και ανάδοχο σήμερα. Επομένως, είμαστε όλοι υποχρεωμένοι να συστοιχηθούμε σε μια προσπάθεια να ολοκληρωθούν οι διαδικασίες στερέως και αποκατάστασης του Κυβερνείου. Και αυτό θα γίνει πράξη. Όσον αφορά στο Ινάρδιο, θέλω να σας πω ότι ο Υπουργός με διαβεβαίωσε ότι αμέσως μετά την υλοποίηση του έργου της στερέως και αποκατάστασης του Κυβερνείου, περνάμε στη συνέχεια στη δημοπράτηση του Ινάρδιου. Ο προϋπολογισμός είναι εξασφαλισμένος με βάση δήλωση του Υπουργού Πολιτισμού. Επίσης ήθελα να σας πω όσον αφορά το ορφανοτροφείο, τον χώρο στον οποίο βρισκόμαστε. Θέλω να σας πω ότι ο Υπουργός έχει δεσμευτεί προφορικά ότι θα παραχωρηθεί το δικαίωμα χρήσης στο Δήμο της Αίγινας. Αλλά εμείς επιμείναμε ότι αυτό δεν αρκεί. Πρέπει και γραπτά να αναλάβει την ευθύνη αυτή της διαχείρισης του ενδιαφέροντος του. Και μας ζήτησε ένα έγγραφο το οποίο και στείλαμε την επόμενη μέρα της συνάντησής μας. Και είπαμε ότι αναλαμβάνουμε την ευθύνη να μην αλλοιωθούν σε καμία περίπτωση τα πολιτιστικά χαρακτηριστικά του χώρου, του συγκεκριμένου ιστορικού αυτού χώρου. Και είπαμε και δεσμευθήκαμε ότι αυτό πράγματι θα συμβεί. Είμαστε λοιπόν εν αναμονή κάποιων εξελίξεων. Θέλω να πιστεύω ότι θα είναι θετική η εξέλιξη αυτή και θα αναλάβουμε αυτό το δικαίωμα της χρήσης και μέσα και από την αξιοποίηση του εθελοντισμού στο νησί μας μπορούμε να καταφέρουμε αρκετά πράγματα. Τουλάχιστον να αξιοποιήσουμε τις δύο εγκάρσιες πτέρυγες για να μπορέσουμε να δώσουμε λύση σε μια σειρά από ζητήματα, ως συνεδριακού κέντρου, ως χώρο εκθέσεων και λοιπόν εκδηλώσεων, αυτοδιοικητικών εκδηλώσεων. Και όχι μόνο. Θέλω εν τέλει να σας ευχαριστήσω, να σας διαβεβαιώσω ότι από πλευράς του Δήμου θα υπάρχει ένα καταρχήν σχέδιο το οποίο θα ολοκληρωθεί ως πρόταση μέσα από τις δικές σας ουσιαστικές και αποτελεσματικές παρεμβάσεις και θα απευθυνθούμε στην Ευρώπη. Και αυτό θα γίνει και με δική σας επιμέλεια, κύριε Κούκο, και ως Προέδρου της εταιρείας μελέτης του έργου του Ιωάννη Καποδίστρια. Σας ευχαριστώ όλους σας. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, μια ερώτηση. Αυτό το χρόνο που θα φτιάχνετε το Κυβερνείο θα είναι προσβάσιμο το αρχείο εκεί που θα πάει, όπως είπατε? Ναι, διότι έχει γίνει αυτοψία στον χώρο, έχουν έρθει από πλευράς του Υπουργείου ειδικοί και έχουν ελέγξει τον χώρο από θέμα προδιαγραφών και ασφάλειας του συγκεκριμένου χώρου. Ωστόσο, επειδή στον χώρο είναι το Δημοτικό Σχολείο Βαθέως. Αυτή είναι. Όχι. Είναι είναι 3 αίθουσες επάνω στο Δημοτικό Σχολείο. Ένα λεπτό παρακαλώ. Αυτό που σας λέω είναι μεταφορά, είναι γνωστοποίηση της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου της Αίγινας. Με πανηγυρικό τρόπο. Ωστόσο, εάν υπάρξει μια άλλη πρόταση, η οποία θα δώσει λύση σε χρόνο, θα δώσει λύση σε χρόνο, πιο γρήγορο χρόνο, ας πούμε. Εμείς είμαστε διατεθειμένοι να την υπηρετήσουμε. Εμείς δεν έχουμε αιμονές στο θέμα αυτό. Εμείς θέλουμε να υπάρχει αποτέλεσμα σε σχέση με τη στερέωση και αποκατάσταση του Κυβερνείου. Είναι ντροπή πλέον να μην έχουμε τη δυνατότητα να δείξουμε το Κυβερνείο στους επισκέπτες του νησιού μας. Είναι χρέος απέναντι στην ιστορία του τόπου μας. Θέλω να σε καμία περίπτωση δεν θα καταστραφεί. Δεν υπάρχει, μην το λέτε αυτό. Είναι 3 αίθουσες οι οποίες βρίσκονται επάνω στο σχολείο του Δημοτικού Σχολείου. Ή δεν είστε καλά ενημερωμένοι. Ένα λεπτό. Αυτό κύριε Πανταβέ, ως εκπροσώπου των Ενεργών Πολιτών, αυτό που συμβαίνει τώρα αυτή τη στιγμή νομίζω δεν είναι εξυπηρετικό. Ούτε και για το ίδιο το έργο, ούτε και για τις προθέσεις των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Νομίζω ότι όλοι μαζί, πολίτες και τοπική αυτοδιοίκηση, πρέπει να δώσουμε το καλύτερο μας για αυτό, για να υπηρετήσουμε από καλύτερες θέσεις αυτή την προσωρινή μεταστέγαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό θέμα θα ήθελα μόνο να δείξω, είσαστε όλοι κουρασμένοι. Το θέμα ότι είναι ασφαλές το αρχείο εκεί είναι λάθος. Διότι υπάρχει ακόμα μεγαλύτερος κίνδυνος τελειωτικού κλεισίματος του αρχείου οριστικού, κατάργησης ως υπηρεσίας. Συνταξιοδοτούμε σύντομα αυτή τη χρονιά. Ο νόμος ΡΕΠΑ λέει ότι όταν καταργηθεί η οργανική θέση υπάρχει κίνδυνος να καταργηθεί και η υπηρεσία. Η βιβλιοθήκη επίσης βρίσκεται στην πρώτη λίστα συγχωνεύσεων. Άρα, σας παρακαλώ, εγώ το απευθύνομαι στον αιγινήτικο λαό αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δημοκρατικά δεν μπορώ να εκφέρω λόγο.
Να ακουστούμε. Μα νομίζω ότι αν τοποθετηθεί η κυρία Γιαννούλη, μετά ο καθένας δεν έχω λόγους να μένω, διότι φεύγω και δεν έχω προσωπικούς λόγους να επιμείνω τη μη μεταστέγαση του αρχείου εκεί, κανένα όφελος. Μιλώ σε γυνήτισσα που αγαπώ αυτόν τον τόπο και διαβλέπω κίνδυνο καταστροφής του αρχείου, διότι θα παρατηθεί εκεί αφύλακτο σε αποθηκευτικό χώρο, χωρίς υπάλληλο, για όσο χρόνο απαιτηθεί η ανακατασκευή του κυβερνίου, άγνωστον, διότι ζούμε σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες, το μέλλον αόρατον. Λοιπόν, και για λόγους λοιπόν ασφαλείας, το καλύτερο που είχαμε να κάνουμε, να εξασφαλίσουμε την συνεχή λειτουργία του αρχείου μέσα στην πόλη. Γιατί? Διότι κανείς από τους συναδέλφους δεν θα ζητήσει να αποσπαστεί, ούτε να έρθει από άλλο χώρο, να υπηρετήσει αυτή τη θέση στο βαθύ. Για λόγους ευνοήτους. Και μόνο η απόσταση 20 χιλιόμετρων, καθημερινά aller-retour, 10 να πας και 10 να γυρίσεις. Κυρία Γιαννούλη, να κλείσουμε παρακαλώ το θέμα, γιατί ο κόσμος έχει κουραστεί πάρα πολύ. Το κλείνω. Απλώς θα θέλαμε να στεγαστεί μέσα στην πόλη για να μπορέσουμε να εγγυηθούμε και τη συνέχισή του. Ωραία. Σε αυτό το θέμα θα ήθελα όλοι να βοηθήσουμε για το καλό της Αίγινας. Μην ξεχνάτε ότι το αρχείο της Αίγινας είναι το πρώτο που ιδρύθηκε από το Μουστοξίδη το 1830 και πρέπει να μην είναι το πρώτο στην Ελλάδα που θα διαλυθεί. Παρακαλούμε να φροντίσετε όλοι να βοηθήσετε προς αυτή την κατεύθυνση σε ενοικιαζόμενο κτίριο αυτή τη στιγμή μας του ΟΤΕ. Παρακαλούμε, τελειώστε. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη αν παρέμβηκα αυτή τη στιγμή. Να σας ευχαριστήσουμε όλους. Ήταν μια πολύ ωραία και χρήσιμη βραδιά, θα έλεγα. Καλή νύχτα σας. Ευχαριστούμε και πάλι. Όλα πήγανε ωραία. Ευχαριστούμε. Παιδιά, είναι αυτό που έχει δώσει στις Θεσσαλονίκη που μας λένε, ο Δήμαρχος είναι πλατικός Είναι μία η ώρα. Thank you.